Βαγγέλη, καλώς ήρθες. Εγώ σας βρήκα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ και είναι μεγάλη μας τιμή που είσαι σήμερα στην παρέα μας. Στηρίζεις πάρα πολλά χρόνια το Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού, τις δράσεις και τα προγράμματα που γίνονται με τους εθελοντές και τους εκπαιδευτικούς. Οπότε είναι πολύ μεγάλη μας χαρά και τιμή που είσαι στην δεύτερη συνάντηση με τους ανθρώπους του βιβλίου για να μιλήσουμε όχι μόνο για το βιβλίο, αλλά για όλα σήμερα. Καταρχήν να ευχαριστήσω εγώ για την πρόσκληση. Πράγματι, είμαι από τα ιδρυτικά μέλη και παρακολουθώ το δίκτυο από την πρώτη μέρα που δημιουργήθηκε. Δεν έχω πάντα το χρόνο να είμαι πιο ενεργός στις δράσεις και στη βοήθειά του, γιατί έχω αφιερωθεί στον κύκλο παιδικού βιβλίου, εθελοντικά, αλλά το παρακολουθώ με πολύ μεγάλο καμάρι, γιατί θεωρώ ότι κάνει μοναδική δουλειά και αυτό δίνει ένα κουράγιο και σε όλους εμάς τους εθελοντές, σε όλες τις οργανώσεις, να βοηθάμε ένας τον άλλον, τέλος πάντων, να εμψυχώνουμε ένας τον άλλον. Ακριβώς, ακριβώς. Και για μας είναι πολύ μεγάλη χαρά να έχουμε τέτοιους ανθρώπους και για τις δράσεις μας και για την όλη συνεργασία και για τη βιβλιοθήκη. Όπως λοιπόν μας είπες, όντως και εσύ είσαι ενεργό μέλος του ελληνικού τμήματος της Διεθνούς Οργάνωσης Βιβλίων για την Νεότητα, του ΙΠΗ, έχοντας διατελέσει μάλιστα και πρόεδρος του κύκλου του ελληνικού παιδικού βιβλίου. Και είσαι βέβαια συγγραφέας, εκπαιδευτικός. Πώς συνδυάζεις όλες αυτές τις ιδιότητες? Είναι μια πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Είμαι και μπαμπάς, είμαι και άλλα πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν τρία πράγματα που είναι διακριτά. Δηλαδή το κομμάτι το εκπαιδευτικό, που είναι η δουλειά μου, η συγγραφή που ήταν χόμπι στην αρχή, αλλά έχει γίνει και αυτή ένα κομμάτι δουλειάς πια, και το εθελοντικό κομμάτι. Τα δύο πρώτα λοιπόν είναι πολύ ξεκάθαρα, πολύ διακριτά. Προσπαθώ να μην μπερδεύονται, παρόλο που μου δίνει εφόδια το ένα για το άλλο. Η αλήθεια είναι ότι προσπαθώ όταν είμαι στο σχολείο τον συγγραφέα να τον έχω αφήσει σπίτι και όταν γράφω τον εκπαιδευτικό να τον έχω στείλει διακοπές. Άρα λοιπόν εκεί προσπαθώ να είναι πολύ διακριτά όλα αυτά. Τώρα το κομμάτι του εθελοντικό έχει να κάνει με αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να επιστρέφουμε κάτι στην κοινωνία. Θεωρώ ότι είναι του καθενός υποχρέωση να προσφέρει κάπου που του αρέσει και που τον γεμίζει και που θεωρεί ότι υπάρχει ανάγκη εθελοντική δουλειά. Για μένα αυτό το κομμάτι εδώ και πάνω από 20 χρόνια είναι το κομμάτι του βιβλίου, στη μεριά της προώθησης της ανάγνωσης ουσιαστικά. Δεν μπορώ να πω ότι ποτέ με κούρασε, ίσα ίσα που πάντα δημιουργούνται καινούργιες ιδέες, καινούργιες δράσεις. Και στην ΙΜΠΗ η αλήθεια είναι ότι βρήκα αυτό που ήθελα να προσφέρω, τον τομέα που θα ήθελα πολύ να προσφέρω. Ο εθελοντής δεν περιμένει κάτι ποτέ. Ο εθελοντής χαίρεται όταν βλέπει τη δουλειά του να φέρνει αποτελέσματα. Και νομίζω ότι με την πορεία της ΙΜΠΗ τα τελευταία χρόνια έχω κάθε λόγο να είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για όλα αυτά που γίνονται και επίσης έχω και πάρα πολλούς λόγους να είμαι και θυμωμένος, με την έννοια ότι το βιβλίο θα μπορούσε να είναι σε καλύτερη θέση και στα σχολεία και στην κοινωνία και στις βιβλιοθήκες. Θα τα πούμε παρακάτω ίσως αυτά. Θα τα πούμε όλα αυτά που αναφέρεις. Ναι. Μάλιστα. Ως παιδί, η σχέση σου με το βιβλίο, πώς ήταν? Ήμουν ένα παιδί που είχα την τύχη, γιατί εκείνη την εποχή δεν ήταν και τόσο αυτονόητο, είχα την τύχη να είμαι σε ένα σπίτι με πάρα πολλά βιβλία. Οι γονείς μου μεγάλωσαν στην Αίγυπτο, είναι ομογενείς που γεννήθηκαν και μεγάλωσαν στην Αίγυπτο και ήρθαν φοιτητές στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Είχαν λοιπόν όλη αυτή την κουλτούρα της λογοτεχνίας, αν θέλεις. Είχα ένα θείο, τον Μανώλη τον Γιαλουράκη, που ήταν συγγραφέας, μεταφραστής και δημοσιογράφος. Πολύ νωρίς μου χάρισε τη δική του μετάφραση στα παραμύθια του Άντερσεν. Και από εκεί και πέρα εγώ, ενώ δεν ήμουνα ο κλασικός καλός μαθητής σε ποτέ, ήμουνα ο περιστασιακά καλός, δηλαδή σε ό,τι με ενδιέφερε πιο πολύ, έβρισκα χρόνο, τον δικό μου χρόνο, και διάβαζα βιβλία, δηλαδή μπορεί το καλοκαίρι εγώ να κλεινόμουν μέσα και να διάβαζα 3 βιβλία και μετά να έπαιζα με τους φίλους μου. Είχα μια πολύ ιδιαίτερη σχέση, την οποία την καθόριζα εγώ και δεν ήθελα να καθορίζεται από το σχολείο ή από τους γονείς μου ή από κανένα με κανένα πρέπει.
πολύ νωρίς διάβασα Καζαντζάκη, Λουντέμι, αυτά που ήταν τότε, γιατί παιδικά πολλά δεν υπήρχαν. Εφηβικό μυθιστόρημα, ας πούμε, με την κλασική είναι του Όρλου, ή τα ψάφινα καπέλα, να σκεφτεί κανείς, ή κάτι τέτοιο, δεν υπήρχαν πολλά. Η σχέση μου λοιπόν ήταν πολύ καλή. Δεν είχα όμως συνειδητοποιήσει ότι αυτό είναι κάτι που θα το κάνω κι εγώ. Ενώ ουσιαστικά πάντα με θυμάμαι να πλάθω ιστορίες, δηλαδή και τα παιχνίδια μου, είτε με φίλους, είτε με φανταστικούς κόσμους που τους έπλαθα και έμπαινα εγώ μέσα, είτε με τα αυτοκινητάκια μου που έπαιζα μαζί τους, αλλά ιστορίες έπλαθα. Δεν το είχα καταλάβει. Δηλαδή, μου πήρε χρόνο να συνειδητοποιήσω ότι αυτό που κάνω καλά και αυτό που μου αρέσει να κάνω και όλα μου τα παιχνίδια ήταν γύρω από αυτό, είναι να πλάθω ιστορίες. Έτσι, αυτό μου πήρε λίγο χρόνο να το καταλάβω. Πάντως, όπως μας είπες, δεν ήσουν αυτό το μοντέλο ότι ο καλός μαθητής με το βιβλίο που διαβάζουμε και αυτό δηλαδή το στερεότυπο ότι πρέπει να διαβάζω το βιβλίο, είμαι καλός μαθητής. Όχι. Γενικώς εγώ έκανα πάρα πολλά πράγματα που τα έκανα μόνο για μένα. Δηλαδή και τότε όταν άρχισα να γράφω, δεν το ήξερε κανένας. Το έμαθαν στα 20 κάτι μου. Εγώ έγραφα από την πρώτη λυκείου. Ενδιαφέρον. Ναι, όταν διάβαζα δεν ήξερε κανείς τι διαβάζω. Δηλαδή ήμουν ένα πολύ κλειστό παιδί. Καμία σχέση με αυτό που είμαι τώρα. Ένας πολύ ντροπαλός άνθρωπος και πολλοί, ας πούμε, που δεν με έχουν παρακολουθήσει στην πορεία, έχουν λίγο παραξενευτεί τι μου συνέβη. Δεν ξέρει κανείς τι μου συνέβη ακριβώς. Πολλοί για να καταλάβουν ποιος είμαι από το σχολείο ή από τα πρώτα χρόνια του πανεπιστημίου, τους εξηγώ την παρέα που έκανα, δηλαδή ποιοι ήταν οι φίλοι μου, για να καταλάβουν ποιος είμαι. Γιατί ήμουν λίγο αόρατος. Ήταν επιλογή μου όμως αυτή. Έτσι. Και ήταν και επιλογή μου κάποια στιγμή να πάψω να είμαι αόρατος. Άρα και το κομμάτι το τι διαβάζω, το τι θεατρικά έργα βλέπω, το τι τέχνη μπορώ να μοιηθώ και εικαστικά και όλα αυτά, και το τι γράφω μετά, είναι ένα κομμάτι που το κρατάω λίγο στο παρασκήνιο, για μένα. Μάλιστα. Ωραία. Ενδιαφέρον. Να σε πάω σε 2 βιβλία σου, «Το σπίτι το δικό μας» και «Η βάρκα που τη λένε μνήμη». Αυτά τα βιβλία έχουν κοινό χαρακτηριστικό τα δικαιώματα, τα οποία διατρέχουν είτε άμεσα είτε έμεσα την ιστορία, αλλά και μια αρκετά ρεαλιστική εικονογράφηση. Ποια είναι η θέση σου για τα δικαιώματα του παιδιού? Θεωρείς πως τελικά υπάρχει σεβασμό σε αυτά ή παραβιάζονται ακόμη και σήμερα? Καλά, είναι προφανές ότι δεν είμαστε στο σημείο που θα έπρεπε να είμαστε. Αν υποθέσουμε ότι τα Ηνωμένα Έθνη ιδρύθηκαν το 1945, είμαστε ακόμα αρκετά πίσω, δηλαδή δεν έχουν γίνει κατά τη γνώμη μου όλα αυτά που θα έπρεπε να έχουν γίνει, και το κυριότερο για μένα είναι ότι δεν το έχουμε θεωρήσει αυτονόητο. Δηλαδή καμιά φορά νιώθω ότι τα δικαιώματα είναι κάτι που το παραχωρούμε, δηλαδή κάτι που λίγο περιέχει φιλανθρωπία, φιλευσπραχνία και όλα αυτά, τα οποία για μένα είναι πολύ μεγάλα λάθη. Διότι το δικαίωμα του άλλου για μας είναι βασική προϋπόθεση της ανθρώπινης κοινωνίας. Αλλιώς είμαστε μια αγέλη. Εάν θέλουμε να λέγουμε είμαστε άνθρωποι και η κοινωνία μας να είναι πολιτισμένη, είναι δεδομένο ότι δεν παραχωρούμε σε κανένα δικαίωμα, ούτε τα αναγνωρίζουμε. Όλα αυτά για μένα είναι πάρα πολύ πίσω στη λογική ότι ο άλλος. Και καμιά φορά λοιπόν τι παθαίνουμε? Επειδή έχουμε ανάγκη το αποτέλεσμα, και νομίζω το κάνουμε όλοι αυτό, δεχόμαστε και κάποιες δράσεις που ο τρόπος που έχουν στηθεί είναι τελείως λάθος. Και κάποιες οργανώσεις ακόμα, που ο τρόπος που έχουν στηθεί είναι τελείως λάθος. Δηλαδή σε τελείως λάθος βάση. Παρ' όλα αυτά, επειδή το αποτέλεσμα το θέλουμε, το χρειαζόμαστε, καμιά φορά κάνουμε και λίγο τα στραβά μάτια στην ουσία του πράγματος. Προφανώς λοιπόν είμαστε πάρα πολύ πίσω στον τομέα αυτόν και θεωρώ ότι εκεί πρέπει να γίνει μια πολλή δουλειά, βασική δουλειά, αρχής, δηλαδή από την αρχή, από την εκπαίδευση, από τα νηπιαγωγεία, από τα δημοτικά, να περάσει ότι είναι δικαίωμα, δεν το συζητάμε, να το αναγνωρίσουμε. Γι' αυτό και η προσωπική μου διαδρομή είναι παρόμοια, δηλαδή ξεκίνησα από το να αποδεχόμαστε τον διαφορετικό και φτάνω τώρα 25 χρόνια μετά ότι ο καθένας μας είναι διαφορετικός. Άρα είναι θέμα το να αποδεχόμαστε την ύπαρξη των άλλων, γιατί και ο εαυτός μας είναι ένας άλλος. Έτσι, όλο αυτό για μένα λοιπόν έχει πολλή δουλειά ακόμα και πολλή δουλειά στη βάση, στη λογική του, για να έχουμε ένα αποτέλεσμα καλό. Αλλιώς θα μείνουμε στις φιλανθρωπίες, στις φιλευσπραχνίες, στα ευαγή ιδρύματα. Ωραία όλα αυτά, γιατί χρειαζόμαστε το αποτέλεσμά τους. Αλλά δεν δημιουργούμε πολίτες που έχουν συνείδηση του τι σημαίνει ότι ο καθένας μας έχει το χώρο του.
άρα μέσα σε αυτό χώνει τα δικαιώματά του, να είναι όπως θέλει, να έχει βασικά πράγματα. Όλο αυτό λοιπόν για μένα έχει ακόμα πολύ δρόμο. Και αυτό έχει σημασία όλοι με ουσιαστική δουλειά να προωθούμε και να προασπίζουμε και να αναδεικνύουμε τα δικαιώματα και με τον καλύτερο τρόπο που μπορούμε και τον πιο ουσιαστικό. Αυτό, έχεις δίκιο. Βέβαια δεν μπορώ να μην αναφέρω και το μεταναστευτικό, με αφορμή μάλιστα ένα βιβλίο σου, το «Καφέ Αηδιαστικό Μπαλάκι», ένα βιβλίο που αναφέρεται στην πρώτη περίοδο του μεταναστευτικού κύματος. Είναι λίγο ιστορικό μυθιστόρημα πια. Πραγματικά. Ναι. Γιατί ουσιαστικά αναφέρεται στο μεταναστευτικό κύμα τότε με τους ανθρώπους να έρχονται στην Ελλάδα ως οικονομικοί μετανάστες. Πόσο βλέπεις να έχει αλλάξει η στάση της ελληνικής κοινωνίας απέναντι στο καινούριο, το νέο, το διαφορετικό? Υπάρχουν πολλές ιστορίες που μπορώ να σας πω για την υπόθεση αυτή. Δηλαδή, ενώ ας πούμε ο Τριγονοψαρούλης με τον Τζέρι έχουν πάρα πολλά κοινά. Έτσι. Πάρα πολλά σχολεία πολύ εύκολα με καλούσαν για τον Τριγονοψαρούλη το 90, τη δεκαετία του 90. Πάρα πολύ δύσκολα με καλούσαν για τον Τζέρι. Έτσι. Ή μου έλεγαν ότι έλα, αλλά δεν θα πεις αυτό, γιατί είμαστε ακόμα εδώ, είμαστε συντηρητική κοινωνία. Λοιπόν, άρα η αλληγορία μπαίνει εύκολα. Έτσι, η πραγματικότητα, η πραγματική ιστορία μπαίνει δύσκολα. Ένα δεύτερο που πρέπει να θυμηθώ είναι ότι κάποια στιγμή με πήρε τηλέφωνο η Μελίνα Καρακώστα, η κόρη της Ζορζ Σαρή, και μου λέει: θέλω να σου μιλήσει η μαμά μου. Εγώ καταλαβαίνετε, έχασα το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Ενώ είχαμε σχέσεις με τη Ζορζ και με αγαπούσε και την αγαπούσα. Μου λέει: θέλω να σου πει για το βιβλίο σου. Και μου τη δίνει στο τηλέφωνο λοιπόν. Και μου λέει: βρε Βαγγέλη, γιατί φοβήθηκες να τον κάνεις μουσουλμάνο και να μην είναι ελληνικής καταγωγής? Λέω: δεν φοβήθηκα. Εμένα αυτό που είχα στο μυαλό μου ξεκινώντας να το γράψω είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, δηλαδή οι βορειοϊπειρώτες, ήταν ξένοι εκεί, ξένοι εδώ. Αυτό ήθελα να πω εγώ. Σε αυτή την πρώτη φάση. Ήρθανε ουσιαστικά στην πατρίδα τους, στη χώρα τους, ας πούμε, και εμείς τους περάσαμε πάλι για ξένους. Αυτό ήθελα να πω. Και ήταν τόσο δύσκολο όλο αυτό, έτσι, να αποδεχθούμε τους γείτονες από μια ευρωπαϊκή χώρα γειτονική. Έτσι. Θεωρώ ότι ακόμα είναι δύσκολο. Όχι βέβαια με ευρωπαϊκές χώρες πια. Εντάξει, εκεί κάναμε μία πρόοδο, ας το πούμε, αλλά δεν θεωρώ ότι έχει γίνει στην ουσία έχουμε εξελιχθεί. Σήμερα, αν το έγραφα, γι' αυτό λέω είναι λίγο ιστορικό μυθιστόρημα, δηλαδή απεικονίζει λίγο το 90, τη δεκαετία του 90. Σήμερα, αν το έγραφα, θα το έγραφα με Πακιστανούς, με Αφρικάνους, δεν ξέρω με τι θα το έγραφα. Πράγματι, δηλαδή αυτό που μου είχε πει η Ζορζ τότε, δείτε πόσο μπροστά έβλεπε. Όχι ότι έβλεπα εγώ πίσω. Εγώ είχα απλώς στο μυαλό μου πολύ ξεκάθαρο ότι θέλω να μιλήσω για αυτούς τους ανθρώπους, γιατί ουσιαστικά κουβαλάω μέσα και την ιστορία της οικογένειάς μου που δεν πέρασε άσχημα προς Θεού καθόλου στην Αίγυπτο, αλλά παρόλα αυτά και εκεί ήταν ξένοι. Και όταν ήρθαν εδώ, θυμάμαι εγώ μικρός, να ρωτάνε τους γονείς μου από πού είστε, γιατί τα ελληνικά σας έχουν μια προφορά περίεργη, γιατί είχαν μείνει λίγο στην καθαρεύουσα στην Αίγυπτο οι άνθρωποι, με τη γλώσσα, ξέρετε, την πολυλόγια. Και πράγματι είχαν μια, ας πούμε έτσι, στην έκφραση το καταλάβαινες δηλαδή, ότι έρχονται από ένα άλλο μέρος. Εγώ λοιπόν αυτό ήθελα να πω. Σήμερα προφανώς θα το έγραφα με ανθρώπους που έρχονται με τελείως διαφορετική κουλτούρα, γιατί οι Αλβανοί τώρα τι είναι, οι γειτονές μας είναι σε ένα ευρωπαϊκό κράτος δίπλα μας. Πόσο διαφορετική μπορεί να είναι η Βόρεια Ήπειρος από την Νότια Ήπειρο. Έτσι. Εντάξει, έχει διαφορές πολιτισμικές και κουλτούρας τότε, αλλά εντάξει, προς Θεού. Η ουσία είναι λοιπόν ότι νομίζω ότι το καφέ αηδιαστικό μπαλάκι, γιατί αυτό τον κοροϊδεύουν, παραμένει βαθιά χαραγμένο. Δεν νομίζω ότι τον ξένο τον έχουμε αποδεχτεί. Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες, το δέχομαι. Στην ουσία όμως είμαστε ένας λαός που ενώ δεχόμαστε εύκολα να φιλοξενήσουμε κάποιον, είμαστε φιλόξενοι. Όταν αυτός ο κάποιος θεωρήσουμε ότι θα μας πάρει κάτι δικό μας ή θα πρέπει να μείνει μόνιμα για να φτιάξει τη ζωή του, παρόλο που εμείς έχουμε πάει σε όλα τα μέρη του κόσμου, έτσι. Λίγο είμαστε φοβικοί. Υπάρχει ένας φόβος, λοιπόν, νομίζω, ακόμα στους ξένους. Ελπίζω οι νέες γενιές να είναι πιο ανοιχτές σε όλο αυτό. Και νομίζω ότι καλλιεργούμε παιδιά που έχουν πολύ πιο ανοιχτό μυαλό και είναι και πολίτες λίγο του κόσμου. Το βλέπω και από τα παιδιά μου, το βλέπω και από τα παιδιά που διαβάζουν τα βιβλία σήμερα. Νομίζω ότι ουσιαστικά, όντως, έχουμε μια γενιά που θα είναι λίγο πιο ανεκτική.
Τώρα, εγώ όλο αυτό το έγραψα χωρίς να υπάρχει μια πραγματική ιστορία από πίσω. Όλα τα περιστατικά είναι αληθινά, δεν είναι όμως μία ιστορία που έχει συμβεί σε κάποιον. Είχα την ατυχία όμως το 2004 να πάρει η Μανιάνη χρυσό μετάλλιο στην Αθήνα και όλοι να μου λένε ότι είναι η ιστορία της Μανιάνη τότε. Δεν ήταν η ιστορία της Μανιάνη, βέβαια, σε καμία περίπτωση. Τυχαία την έγραψα ότι είναι ακοντίστρια. Θα μπορούσε να είναι οποιοδήποτε άθλημα. Απλώς οι ακοντίστριες μπορεί να είναι τόσο μικρές. Μια σφαιροβόλος δεν μπορεί να είναι 19 χρονών. Δεν έχει τη μυϊκή μάζα. Μου τα είπαν οι γυμναστές αυτά, οι προπονητές. Άρα την έβαλα να πετάει ακόντιο, που και η Μανιάνη πετάει ακόντιο. Δεν είναι η ζωή της Μανιάνη πάντως σε καμία περίπτωση. Ευτυχώς πέρασαν τα χρόνια, την ξεχάστηκε. Γιατί τότε είχε γίνει μεγάλη συζήτηση αν είναι τελικά ένα βιογραφικό. Όχι, η Μανιάνη είναι μια τέτοια περίπτωση. Δηλαδή, προφανώς περιγράφω μια τέτοια περίπτωση, ναι. Που ενώ, ας πούμε, τους υπόλοιπους που ήρθαν μαζί της δεν τους θέλαμε, τους διώχναμε, τον Πυροδήμα, τη Μανιάνη, καμαρώναμε που ύψωσαν την ελληνική σημαία. Έτσι, είναι αυτά τα περίεργα που έχουμε, τα οποία είναι έτσι, πολύ παράδοξα. Και νομίζω ότι κάθε συγγραφέα τον τζιγκλάνε. Δεν μπορεί δηλαδή και να θες να κάτσεις ήσυχος, δεν σε αφήνουν. Με αυτή την έννοια το λέω. Και πάντα επίκαιρο, πάντως. Ναι, πραγματικά, είναι πάντα επίκαιρο. Δηλαδή, λες δεν μπορεί, θα το γράψω, γιατί είναι τόσο τρελό όλο αυτό που συμβαίνει, τόσο παράδοξο. Οπότε μας μιλάς λοιπόν για το φόβο του αγνώστου και μας μιλάς για το φόβο του αγνώστου και στο παιδικό βιβλίο, ουσιαστικά έτσι όπως το έγραψες εσύ. Τελικά, πόσο χωράει ο φόβος του άλλου, του ξένου, του εκφοβισμού στο παιδικό βιβλίο? Πώς τον αντιμετωπίζεις μέσα στα βιβλία σου, στις ιστορίες σου? Ναι, επειδή νομίζω ότι ουσιαστικά μεγάλωσα μαζί με αυτή την ιστορία, δηλαδή τα 25 χρόνια αυτά παρακολουθώ και αλλάζω κι εγώ μέσα στην κοινωνία. Η αρχή ήταν αυτή η αποδοχή. Η αποδοχή για μένα σήμερα έχει εξελιχθεί στο ότι ο καθένας έχει δικαίωμα να είναι ο άλλος και άρα ουσιαστικά η ενσυναίσθηση νομίζω ότι είναι μόνο η λύση. Δηλαδή ό,τι φοβάσαι, ό,τι θεωρείς ξένο, το βάζεις απέναντι. Εάν συνειδητοποιήσουμε λοιπόν ότι ο άλλος είμαι εγώ είμαι ο ξένος, εγώ μπορώ να είμαι ανα πάσα στιγμή ο άλλος, νομίζω ότι τότε θα φτιάξουμε κανονικά μια κοινωνία με παιδιά που σέβονται το ένα στον άλλον και που αποδέχονται ότι υπάρχει μια κοινωνία που ο καθένας μας φέρνει κάτι άλλο. Αυτό νομίζω ότι είναι πάρα πολύ βασικό και ουσιαστικά εγώ μαζί του έχω μεγαλώσει. Δεν νομίζω λοιπόν ότι υπάρχει πια η λογική το ότι είμαστε όλοι και αποδεχόμαστε αυτόν τον έναν. Εγώ σήμερα μιλάω για αποδοχή του εαυτού μας και του καθένα μας, γιατί ο καθένας μας μπορεί να είναι ένας άλλος ή μπορεί να βρεθεί κάποια στιγμή στη θέση αυτή και εδώ παίζουν και πάρα πολύ με παιχνίδια ενσυναίσθησης και με όλο αυτό το κομμάτι που νομίζω ότι εάν καλλιεργήσουμε αυτό έχουμε ουσιαστικά και αντιρατσιστική εκπαίδευση κάνει και αντι-bullying και όλα αυτά τα αντί που θέλουμε. Πάντα έψαχνα να βρω ένα θετικό. Δεν μου αρέσει να λέμε ενάντια σε αυτό. Το θετικό για μένα λοιπόν είναι η ενσυναίσθηση. Εκεί λοιπόν δεν θα φοβάσαι τον άλλον. Γιατί αν νιώθεις όπως νιώθει, αν βλέπεις αυτό που βλέπει, πάβεις να σου είναι απειλή για σένα αυτό. Αυτό λοιπόν είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι και θεωρώ ότι η λογοτεχνία μπορεί να βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι. Είναι βασικό εργαλείο ενσυναίσθησης η λογοτεχνία. Γιατί ακριβώς τι σου κάνει, σου ανοίγει άλλους κόσμους, άλλες ζωές. Άρα μπαίνεις και ζεις ζωές άλλων, βλέπεις με τα μάτια άλλων. Αυτό το κομμάτι λοιπόν θεωρώ ότι η λογοτεχνία μπορεί να το προσφέρει και μάλιστα η παιδική λογοτεχνία. Και γι' αυτό και νομίζω ότι το παλεύω και προσπαθώ πάρα πολύ προς αυτή την κατεύθυνση. Ενσυναίσθηση. Βασικά τα είπες όλα με τις προτάσεις σου. Μάλιστα. Να σε ξαναπάω τώρα στο σπίτι το δικό μας, που αναφέραμε πριν, το βιβλίο. Σε αυτό το βιβλίο βλέπουμε στοιχεία και καταστάσεις που δεν συναντούμε συχνά στα παιδικά βιβλία. Έχουμε τον μπαμπά με το παιδί ως μονογονεϊκή οικογένεια. Ο μπαμπάς άνεργος, είναι άστεγοι, ζουν μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Έχουμε συνηθίσει να μιλάμε κυρίως για τη σχέση παιδιού-μαμάς. Ποια είναι η σχέση παιδιού-μπαμπά? Και μπορείς να μας το απαντήσεις και ως μπαμπάς, όπως μας είπες στην αρχή. Κοίτα, Θανάση, εγώ, όπως σου είπα και πριν, εξελίσσομαι, ας πούμε, μάλλον μεγαλώνω, μαζί με τα βιβλία μου, δηλαδή μαζί με τον τρόπο που γράφω. Πέρασα λοιπόν από ένα μεγάλο κομμάτι που ήταν στην συνεργασία με την Εψιπέ. Την εποχή που ήταν πολύ κρατεά η Εψιπέ.
η Εταιρεία Ψυχοκοινωνικής Υγείας του Παιδιού και του Εφήβου και ουσιαστικά ανοίξαμε τη συζήτηση για την υπόθεση bullying, 2006 με 2015, ας πούμε, χοντρικά. Ανοίξαμε λοιπόν όλη αυτή τη συζήτηση για το bullying και ουσιαστικά για μένα, στο δικό μου το μυαλό, που ήταν μια πολύ καλή αρχή αυτή, φωτίστηκαν και άλλα πράγματα, που ενώ πάρα πολύ εύκολα μιλήσαμε για το τι συμβαίνει στο σχολείο μεταξύ παιδιών, γιατί αυτό είναι, αυτό λέμε bullying, έτσι, αυτό που συμβαίνει στο σχολείο μεταξύ των παιδιών. Όταν αυτό άρχισε να προχωράει και να ψάχνουμε τις ρίζες του, που έχει να κάνει με την ευρύτερη κοινωνία, με το σπίτι, με την ενδοοικογενειακή βία, με τη σεξουαλική κακοποίηση, με πράγματα δηλαδή πιο βαθιά, εκεί πράγματι και οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς είχαν ένα φόβο, έτσι, να θίξουν θέματα πιο μέσα. Με τη νομική βιβλιοθήκη λοιπόν για τη σειρά αυτή που είναι το σπίτι το δικό μας, είπαμε να κάνουμε μια σειρά με βιβλία με θέματα δύσκολα, εντός εισαγωγικών λέξης, γιατί για μένα δεν υπάρχει δύσκολο θέμα στην παιδική λογοτεχνία και επίσης έχουν μιλήσει για πολύ δύσκολα θέματα άλλοι πριν από μένα. Έτσι, δεν περίμενα εγώ. Υπάρχει ο Oliver Twist, υπάρχει η Ματίλντα, υπάρχουν πολύ πιο δύσκολα πράγματα από μένα. Άρα λοιπόν δεν έφερα κάτι καινούριο, απλώς προσπάθησα να κάνω μια σειρά που να φύγει αυτά τα θέματα, που δεν είναι δυνατόν να μην τα βλέπουμε. Δηλαδή, δεν είναι δυνατόν να κυκλοφορείς με το παιδί σου στο κέντρο της Αθήνας και να μην σε ρωτήσει ότι αυτός γιατί κοιμάται στα σκαλιά το βράδυ, γιατί δεν πάει σπίτι του. Έτσι. Και τι θα πεις εσύ εκεί? Ότι δεν θα σου πω τώρα, θα σου το πω στα 18. Λοιπόν, αυτό λοιπόν για μένα ήταν πάρα πολύ βασικό. Πράγματι λοιπόν υπάρχουν περιπτώσεις που, γιατί υπάρχει ένα κοινωνικό θέμα, υπάρχει μια ψυχική νόσος, δεν ξέρω γιατί, και το αφήνω πάρα πολλά πράγματα κενά στο puzzle της ιστορίας. Έχουμε ένα παιδί λοιπόν στο βιβλίο αυτό που λες, που μένει ένας μπαμπάς με την κόρη του σε ένα αυτοκίνητο. Και ουσιαστικά τι προσπαθεί αυτός ο μπαμπάς να κάνει? Να της χτίσει ένα κόσμο που να είναι ένας κόσμος χαρούμενος, ασφαλής, όσο γίνεται ιδανικός, παρόλο που δεν είναι καν σε σπίτι. Είναι σε αυτοκίνητο. Και νομίζω ότι είναι αυτό που προσπαθεί κάθε γονιός. Δεν θέλω να ξεχωρίζω μητέρα ή πατέρα, κόρη, γιο. Προσπαθώ να μην βάζω τέτοια κλισέ, γιατί ο καθένας είναι ένας αλλιώτικος πατέρας, ένας αλλιώτικος γιος, μια αλλιώτικη μητέρα, μια αλλιώτικη κόρη. Βρέθηκαν να είναι οι δυο τους. Εκεί λοιπόν έπρεπε να παίξουν ρόλους. Οι ρόλοι αυτοί ξεπερνάνε τα κλισέ και τα στερεότυπα και ουσιαστικά είναι ένας πατέρας που αγωνίζεται και μάλιστα με βρίσκει σε μια φάση που όλο αυτό το κάνουμε μια θεατρική παράσταση και πήγαμε ακόμα πιο βαθιά, γιατί όταν κάνεις θέατρο πρέπει να μπεις πολύ βαθιά στα πρόσωπα που χτίζεις για να μπορέσουν να σταθούν πάνω στη σκηνή. Άρα μου χρειάστηκε να δώσω και άλλες εξηγήσεις στο τι είναι αυτοί οι δύο, τι τους συμβαίνει. Και έβαλα και ένα στοιχείο που θα το καταλάβεις εσύ που δουλεύεις στο δίκτυο. Έβαλε και ένα στοιχείο ότι στο τέλος αλλάζουν συνεχώς μέρη, γιατί φοβάται πάντα ότι θα έρθει μια κοινωνική δομή και θα το πάρει το παιδί. Έτσι. Όχι θα τον βοηθήσει να σταθεί στα πόδια του με το παιδί του. Έτσι. Έχει αυτή την ανησυχία αυτός ο πατέρα. Και γι' αυτό αλλάζουν μέρη που είναι το αυτοκίνητό τους. Λοιπόν, εκεί λοιπόν εγώ ήθελα να φωτίσω ακριβώς αυτό, ότι ο γονιός, ακόμα και στις πολύ δύσκολες συνθήκες, και ενώ το έχουμε διαβάσει αυτό πολύ για τον πόλεμο, το έχουμε διαβάσει πολύ συχνά, παριστάνουμε ότι σήμερα ζούμε σε πολύ ροζ συννεφάκια, και όμως υπάρχουν καταστάσεις με ανθρώπους που περνάνε πάρα πολύ δύσκολα και παρόλα αυτά η ιδιότητα γονιός σε κάνει να στείνεις ένα σκηνικό να προστατεύσεις την ψυχική υγεία του παιδιού σου. Ένα επόμενο λοιπόν κομμάτι που πρέπει να συζητήσουμε είναι ακριβώς όταν υπάρχουν τέτοιες κοινωνικές ανισότητες, όταν υπάρχουν τέτοια προβλήματα, τι γίνεται η ψυχική υγεία των παιδιών, που είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι. Δεν τολμάει κανείς να μπει μέσα στην οικογένεια, μέσα σε δομές, μέσα σε τέτοιες καταστάσεις και να θίξει τέτοια πράγματα. Προφανώς ως μπαμπάς μου έκανε ακόμα πιο ευαίσθητο το κομμάτι αυτό. Σίγουρα. Αλλά νομίζω ότι ο καθένας που έχει παιδιά ή που δουλεύει με παιδιά, γιατί εγώ με μεγάλο σεβασμό αντιμετωπίζω και τους ανθρώπους που δεν έχουν δικά τους παιδιά, αλλά έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στα παιδιά. Αυτό για μένα είναι μάθημα ζωής. Έτσι. Και νομίζω ότι στα παιδιά που δεν είναι παιδιά σου, μπορεί να είσαι και πιο αντικειμενικός και πιο σωστός και πιο δίκαιος. Και να αφιερωθείς επίσης με μεγαλύτερη, μα όχι τόσο υποκειμενισμό, γιατί εμείς στα δικά μας τα παιδιά κυριαρχεί και το υποκειμενικό στοιχείο. Όλοι αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που είτε είναι γονείς είτε δεν είναι, αλλά έχουν αφιερωθεί στα παιδιά, νομίζω ότι αυτό προσπαθούν να κάνουν, να χτίσουν κόσμους που τα παιδιά μέσα θα μπορέσουν να χτίσουν μια γερή προσωπικότητα και να είναι ψυχικά υγιή.
Όλο αυτό λοιπόν δεν είναι εύκολο σε καμία περίπτωση. Και επίσης βλέπω ότι δυσκολεύονται και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί να το διαπραγματευτούν με τα παιδιά όλο αυτό. Το έχω δει και στα βιβλία που λες και στο γιατί των παιδιών. Σε όλα τα βιβλία μου που μπαίνουν σε τέτοια δύσκολα κομμάτια, βλέπω μια δυσκολία, το καταλαβαίνω. Πιθανόν και εγώ, αν δεν είχα όλη αυτή την επικοινωνία με την ΕΨΠΕ τότε, να ήμουν έτσι λίγο πιο διστακτικός. Αλλά θεωρώ ότι πια ήρθε η στιγμή να σπάσουμε και κάποια στερεότυπα. Και όλα αυτά που συμβαίνουν σήμερα και ακούμε όλα αυτά και λέμε, μα πού είμαστε, δηλαδή αυτά γινόταν σε ένα παράλληλο σύμπαν. Λέμε το 15 έγινε αυτό, ξέρω, το 10 έγινε εκείνο. Εμείς πού ήμασταν ακριβώς? Δηλαδή, τι ήταν ένα άλλο σύμπαν, ήταν όλο αυτό? Ναι, ήμασταν εκεί που μας άρεσε να τα κοκκουλώνουμε και δεν θέλαμε να μπούμε να δούμε τι συμβαίνει στην ψυχή του κάθε παιδιού. Εκεί ήμασταν και νομίζω ότι πλέον πρέπει να πάμε στο επόμενο βήμα, γιατί και το bullying τότε ήταν ένα πολύ μεγάλο βήμα, το να αρχίσουμε να συζητάμε για το bullying, να συζητήσουμε για σεξουαλική κακοποίηση, ενδοοικογενειακή βία, πράγματα δηλαδή πιο προσωπικά και πιο μέσα. Δεν γίνονται όλα μες στο σχολείο. Στο σχολείο τι γίνεται? Έρχονται οι συνέπειες. Γίνονται και πράγματα στο σχολείο προφανώς, αλλά συνήθως το παιδί φέρνει από το σπίτι μες στην τσάντα και τα πράγματα που έχουν συμβεί στην υπόλοιπη ζωή του. Δεν ζει μόνο στο σχολείο. Άρα πρέπει να τα αγγίξουμε και αυτά, δεν γίνεται να τα αφήσουμε απ' έξω. Οπότε, ναι, ρόλος οικογένειας, ρόλος σχολείου, ρόλος... ναι, είναι πολύ, πολύ σημαντικά όλα αυτά και πολύ καίνε αυτά τα θέματα. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω ως μπαμπά, να το ελαφρύνουμε λίγο. Διάβαζες παραμύθια στα παιδιά σου? Και τι παραμύθια? Νομίζω όσο μπορούσα, γιατί έλειπα και πολύ. Μια και οι εκδηλώσεις είναι συνήθως όταν δεν είμαι στο σχολείο, άρα ήταν δύο πράγματα παράλληλα. Να πω ότι έχω και το γιο μου που έχει γεννηθεί 2 Απριλίου και νομίζω πέρασαν πάρα πολλά χρόνια. Πέρσι στο lockdown ήμασταν μαζί. Συνήθως είμαστε σε ένα βιβλιοπωλείο και εκεί που γιορτάζαμε την Παγκόσμια Μέρα Παιδικού Βιβλίου, γιόρταζε και ο Σύρας. Αυτό ήθελα να πω, σημαντικό, Λοιπόν, τα παιδιά μου λοιπόν και ζούσαν σε αυτό το περιβάλλον. Λίγο τον Τριγονοψαρούλη τον θεωρούν, ας πούμε, τον τρίτο του αδελφό, κάπως έτσι. Και επίσης διάβαζα πολύ και τις ιστορίες όταν τις έγραφα. Και ήταν και σε όλες τις εκδηλώσεις, βέβαια, που θέλω να απαντήσουν και πρώτοι, ενώ τους έλεγα μην απαντάτε εσείς, γιατί είναι λογικό, το ξέρετε αυτό που ρωτάω. Λοιπόν, έχουν χτίσει μια δική τους όμως σχέση. Στις κόρες μου, που είναι πιο μεγάλη, την ανακάλυψα όταν μεγάλωσε. Την έβλεπα, αλλά δεν την ήξερα ακριβώς. Έχει μια πολύ μεγάλη σχέση. Ο γιος μου είναι μάλλον λίγο σαν και εμένα και αυτό το κομμάτι το κρατάει λίγο κρυφό. Θεωρώ ότι έχουν χτίσει μια δική τους σχέση, γιατί ζουν μέσα σε ένα τέτοιο περιβάλλον και σε ένα τέτοιο κλίμα. Αλλά σίγουρα θεωρώ ότι η απουσία μου τους έχει στερήσει από πράγματα που θα μπορούσαν να τους δώσω ακόμη περισσότερο. Αλλά δεν είναι εύκολο και το καταλαβαίνω. Δηλαδή, όταν μου λένε οι γονείς ότι ξέρεις κάτι, λείπουμε, δουλεύουμε πολύ, το καταλαβαίνω. Εκεί λοιπόν θεωρώ ότι μην γυρίσεις και αρχίσεις την ορθογραφία. Έτσι, και προσπαθούσα να το αποφεύγω κι εγώ. Γύρνα, πάρ' το μια αγκαλιά και διάβαστε ένα βιβλίο. Αυτό πρέπει. Δηλαδή, δεν έχεις άλλα περιθώρια. Έλειπες, γύρισες αργά, είσαι κουρασμένος, είσαι εκνευρισμένος. Δεν έχει νόημα να πούμε με τα γαλλικά. Δεν βοηθάει κανέναν. Ούτε τα γαλλικά, ούτε εμάς, ούτε το παιδί, ούτε τη σχέση μας. Πάρ' το μια αγκαλιά και μιλάω για μικρά παιδιά, έτσι πάντα. Πάρ' το μια αγκαλιά, διαβάστε ένα βιβλίο, ονειρευτείτε μαζί και κοινώς, και το βασικό είναι για μένα οι κοινές δράσεις. Και τώρα που είμαστε κλεισμένοι, αυτό νομίζω, λέω και στους γονείς, ότι πάρτε ένα βιβλίο και αυτό να γίνει αφορμή να κάνετε και άλλα πράγματα. Μαγειρέψτε μαζί, παίξτε μαζί, φτιάξτε χειροτεχνίες, δηλαδή χτίστε ένα σύμπαν γύρω από το βιβλίο, με αφορμή το βιβλίο, και βρείτε χρόνο να τον σπαταλίσετε μαζί. Είναι πολύ δύσκολο αν ο καθένας μπροστά στην οθόνη του. Τα παιδιά είναι μικροί ήρωες λίγο της εποχής μας. Έτσι, έχουν περάσει πολύ δύσκολα. Το ότι δεν πάω σχολείο, δεν βλέπω τους φίλους μου, είμαι σε μία οθόνη, είναι πάρα πολύ δύσκολη συνθήκη. Έλα εσύ λοιπόν ο γονιός, γύρνα, πάρε ένα βιβλίο, παίξε, χτίσε ένα σύμπαν διαδραστικό. Έτσι, με αυτή την έννοια. Μικροί ήρωες, μ' άρεσε πάρα πολύ τα παιδιά. Στον παιδιών, εμείς δουλεύουμε από το σπίτι ή τέλος πάντων πηγαίνουμε με τις μάσκες μας και αυτά. Στα παιδιά άλλαξε η ζωή τους 100%. Διότι το παιδί δεν ήταν στο σπίτι του. Στο σπίτι περνούσε λίγο.
το κύριο μέρος του ήταν το σχολείο, οι φίλοι του, ο αθλητισμός του, το μπαλέτο του, το πιάνο του, τα πράγματα που έκανε, οι δράσεις του. Ξαφνικά όλο αυτό εξαφανίστηκε. Είναι πολύ δύσκολο όλο αυτό. Και κλείνει χρόνο σε λίγο. Δεν είναι μικρή η περίοδος. Άρα λοιπόν εμείς που το καταλαβαίνουμε, οφείλουμε να τους χτίσουμε ένα κόσμο που θα μπορέσουν μέσα εκεί να αναπτύξουν όλα αυτά που τα έχουν χάσει. Έτσι. Στην ίδια σειρά, όπως είπαμε πριν, το βιβλίο «Το σπίτι το δικό μας», που είπες ότι έχεις κάνει μια σειρά με την νομική βιβλιοθήκη, είναι και η βάρκα που τη λένε μνήμη, που την αναφέραμε και νωρίτερα με τα δικαιώματα. Σε αυτή την ιστορία το παιδί ζωντανεύει μπροστά του εικόνες και πρόσωπα μέσω της μνήμης του. Τελικά, τι λειτουργία έχει η μνήμη? Χρησιμοποιείται ως εμπόδιο, θεμέλιο, ως τι λειτουργεί η μνήμη? Νομίζω ότι ανάλογα με την περίπτωση η μνήμη μπορεί να πάρει πολλές μορφές. Εγώ αυτό στη συγκεκριμένη περίπτωση της απώλειας, για μένα η μνήμη, με την οποία εγώ δεν έχω μπορέσει ποτέ να τα βρω, να διαπραγματευτώ όλο αυτό το κομμάτι του χρόνου και της απώλειας, είναι μια σωστική λέμβος για μένα. Δηλαδή σωζόμαστε στη μνήμη. Η μνήμη μας διατηρεί ψύχρεμους. Γιατί τα πρόσωπα που χάνουμε, οι στιγμές που χάνουμε, ο χρόνος που περνάει, οι αλλαγές που γίνονται, μέσα εκεί κάπως, ακριβώς επειδή διασώζονται, κάπως μας απαλύνουν ίσως το μεγάλο πόνο. Και όλο αυτό το θεατρικό που λέμε, που θα βασίζεται σε αυτό το κομμάτι της μνήμης, παίζει λίγο με αυτό ότι η μνήμη τελικά για μένα δεν είναι στο μυαλό. Δεν την εξετάζουν οι γιατροί. Για μένα η μνήμη είναι στην καρδιά, γι' αυτό και δεν μπορεί να μείνει ποτέ ούτε άστεγη, ούτε να χαθεί. Και βλέπουμε και ανθρώπους με προβλήματα μνήμης, εννοώ με Αλτσχάιμερ ή οτιδήποτε άλλο, που θα δουν ένα δικό τους πρόσωπο ή θα θυμηθούν μια ανάμνηση από τα παιδικά τους χρόνια και θα δακρύσουν ενώ δεν μπορούν να μας μιλήσουν. Άρα λοιπόν κάπου αλλού κατοικεί η μνήμη, όχι στο μυαλό μόνο, και θεωρώ ότι αυτό το κομμάτι είναι και το κομμάτι που μας σώζει από την πάρα πολύ μεγάλη και κακή συνειδητοποίηση, γιατί ο άνθρωπος έχει αυτό το βάρος να σηκώσει. Τα υπόλοιπα ζώα δεν την έχουν αυτή την αίσθηση του χρόνου και του θανάτου. Ο άνθρωπος λοιπόν έχει να σηκώσει αυτό το βάρος. Αυτό το βάρος το σηκώνει πιο ελαφριά μέσα σε μια βάρκα που λέγεται μνήμη. Και έτσι ζωντανεύει τις μνήμες του. Επίσης, ένα άλλο βιβλίο που έχει διαβάσει όλα, βλέπω, Θανάση. Ναι. Ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα στη βιβλιοθήκη. Είναι και πολλά. Η αλήθεια είναι πως η βιβλιοθήκη εδώ του δικτύου είναι πλούσια και έχει σχεδόν όλους τους τίτλους. Οπότε έχουμε και όλα αυτά. Ένα λοιπόν πολύ καινούριο βιβλίο είναι το 21 συν 1 συγγραφείς γράφουν και 21 συν 1 καλλιτέχνες εικονογραφούν για το 1821. Σε αυτό το βιβλίο, οι συγγραφείς, μέσα σε αυτούς είσαι και εσύ, γιατί είναι συλλογικό το έργο, γράψατε ιστορίες με φόντο την Επανάσταση του 1821 και οι καλλιτέχνες τις εικονογράφησαν. Μάλιστα, να αναφέρουμε πως οι συγγραφείς αυτού του έργου έχετε εκχωρήσει τις αμοιβές σας στο Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού ως δωρεάν. Ελπίζουμε να πουλήσει πολύ το βιβλίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Εδώ λοιπόν σε αυτό το βιβλίο μιλάμε για την ιστορική μνήμη. Πώς αυτή δημιουργείται? Θα σου πω λίγο, έχει μια ιστορία το βιβλίο αυτό. Είναι μια ιδέα καταρχήν της Μαρίζας Ντεκάστρο και της Ελένης Βορών. Εμένα μου μίλησε η Μαρίζα γι' αυτό στα εγγένεια της έκθεσής μου «Ο άλλος εγώ», που είναι μια έκθεση 20 εικονογράφων από βιβλία μου στο Μουσείο Παιδικής Τέχνης. Πολύ σύντομα δεν συνεχίστηκε η έκθεση γιατί πέσαμε στο lockdown. Εκεί είναι ακόμα, περιμένει. Και μου μίλησε με πολύ μεγάλη χαρά. Εγώ γενικώς δεν είχα στο μυαλό μου να κάνω κάτι γιατί λίγο αυτά τα επαιτειακά δεν με πολύ βρίσκουν. Δεν μπορώ να γράφω με παραγγελία, δεν τα μπορώ όλο αυτό. Παρ' όλα αυτά η Μαρίζα μου άφησε ένα τεράστιο πεδίο. Άρα λοιπόν είναι πράγματι αυτό που λες εσύ, το πώς η ιστορική μνήμη την καταλαβαίνει ο καθένας και τον επηρεάζει σήμερα. Γι' αυτό και είναι τόσο διαφορετικά τα κείμενα μεταξύ μας. Έχουν ενδιαφέρον όλα. Εγώ τα έχω διαβάσει και τα 21. Γιατί ο καθένας, δεν συντονιστήκαμε ποτέ, δεν συζητήσαμε ποτέ, δεν οργανωθήκαμε ποτέ. Ο καθένας όπως αντιλαμβάνεται με αφορμή την Επανάσταση, την ιστορία, έτσι, έγραψε ένα τελείως διαφορετικό κείμενο.
Το δικό μου το κομμάτι, το οποίο με απασχολεί πάντα στο τελικά τι είναι επανάσταση, και όχι μόνο για την Ελληνική Επανάσταση, είναι το να κυνηγάς μια ουτοπία. Αλλιώς δεν είναι επανάσταση για μένα. Άρα λοιπόν πρέπει ουσιαστικά ήθελα να μιλήσω για το πώς μια επανάσταση κάνει το ανέφικτο εφικτό ουσιαστικά. Κυνηγάει μια ουτοπία. Και έβαλα και ένα παράγοντα, γιατί τα τελευταία 25 χρόνια κυρίως γράφω στο Αίγυο, που είναι ο τόπος καταγωγής της γυναίκας μου και που είμαστε πάρα πολύ χρόνο από τη διάρκεια του έτους, είμαστε αρκετό χρόνο στο Αίγυο, όποτε έχουμε διακοπές. Για μένα παίζει ρόλο λοιπόν και ο τόπος. Δηλαδή θεωρώ ότι κάποια πράγματα έχουν συμβεί σε κάποιους τόπους, όχι τυχαία. Το Αίγυο λοιπόν από μόνο του είναι ένα θαύμα του ανέφικτου, που γίνεται εφικτό. Έτσι, είναι σε ένα βράχο, είναι σε 3 επίπεδα, είναι σεισμογενής η περιοχή. Έχει λοιπόν από μόνο του ένα τέτοιο στοιχείο και μαζεύονται εκεί, το φαντάζομαι στο μυαλό, μαζεύονται λοιπόν οι οπλαρχηγοί και οι φιλικοί πριν γίνει η Επανάσταση να συζητήσουν πότε. Έχουν αποφασίσει τι θα γίνει. Το πότε βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί άλλο να το πούμε σε ένα χρόνο και άλλο να πούμε σε 10 μέρες. Έτσι. Όλο αυτό λοιπόν στην αρχή έχει μια λογική ότι ρε παιδιά είμαστε έτοιμοι και ξαφνικά κυριαρχεί το ότι κυνηγάμε το ανέφικτο, πάμε. Αυτό λοιπόν για μένα δεν είναι τυχαίο ότι συμβαίνει εκεί. Έτσι. Και ουσιαστικά νομίζω ότι είναι κάτι που μας μιλάει για οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή μας. Έτσι. Οποιαδήποτε μικρή επανάσταση κάνουμε, μην περιμένουμε να είναι όλα ασφαλή, γιατί ούτε στη φύση δεν είναι έτσι. Και η φύση κάνει τις επαναστάσεις της και οι τόποι κάνουν τις επαναστάσεις τους. Άρα λοιπόν ουσιαστικά, ναι, η ιστορική μνήμη στην προσωπική ζωή του καθενός. Αυτό προσπάθησα να δώσω. Υπήρχε και ένας περιορισμός, γιατί έπρεπε να είναι σύντομες και επίσης μου άρεσε πολύ αυτό. Εγώ παιδεύομαι πάρα πολύ με το σύντομο λόγο, με τη βραχία φόρμα δηλαδή, που θεωρώ ότι σε βάζει και σου κάνει μία άσκηση σαν να είσαι sprinter, ενώ οι άλλοι είναι μαραθώνιοι. Το μυθιστόρημα, ξέρω εγώ, είναι μαραθώνιος. Μπορείς να σταματήσεις, να αρχίσεις το νερό σου, να ξαναρχίσεις. Η μικρή φόρμα, το κείμενο δηλαδή των 300-500 λέξεων, είναι sprint. Δεν έχεις περιθώρια, δεν προλαβαίνεις να κάνεις τίποτα. Και θέλει πάρα πολύ γυμνασμένο. Και μου αρέσει εμένα αυτή η φόρμα. Και περιεκτικότητα αυτό. Ναι, θέλει την πυκνότητα της ποίησης. Δηλαδή, θέλει να είσαι ένας αθλητής της ποίησης για να μπορέσεις να αποδώσεις ένα πεζό. Και νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο που είναι τελείως διαφορετικό από όλα αυτά που κυκλοφόρησαν φέτος με αφορμή το 2021. Και επίσης ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά ότι τα δικαιώματα θα πάνε στο δίκτυο, που με βρίσκει και όχι απλώς σύμφωνο. Χάρηκα πάρα πολύ. Από την αρχή μπήκα σε αυτή την ιστορία πολύ χαρούμενος και με πολύ μεγάλη όρεξη. Και δεν έκανα και τίποτε άλλο σχετικά με όλο αυτό το κομμάτι. Αυτό το κειμενάκι έχω γράψει εγώ. Και θεωρώ ότι ας τα πούνε οι υπόλοιποι τα υπόλοιπα. Υπάρχουν πιο άξιοι που ξέρουν την ιστορία καλύτερα. Να σε πάω και στα δικά σου, στη δική σου μνήμη, στα προσωπικά βιώματα. Πώς βάζεις τα δικά σου βιογραφικά στοιχεία μέσα στις ιστορίες που γράφεις? Κοίταξε, σε κάποια είναι πολύ ξεκάθαρα τα πράγματα. Δηλαδή, είναι πολύ ξεκάθαρα εγώ. Ας πούμε, στο Έτοιμος από καιρό είναι ένα μυθιστόρημα που είμαι πολύ εγώ. Έτσι, πάει κάποιος στην Αίγυπτο, ψάχνει τους παππούδες του κτλ. Στα υπόλοιπα, θεωρώ ότι πάντα, και έτσι μου κάνει εντύπωση όταν ακούω κάποιους συναδέλφους και λένε ότι γράφω κάτι που δεν έχει καμία σχέση με μένα. Εγώ θεωρώ ότι ακόμα και αν αυτό που περιγράφεις, ας πούμε, μας ζητήσει κάποιος να περιγράψουμε πώς φτάνει στον Άρη ένα διαστημόπλιο. Έτσι, και τι νιώθει ο πρώτος που θα πατήσει τον Άρη, δεν το έχει γίνει ακόμα. Θεωρώ ότι ακόμα και αν γράψω αυτό, που δεν είμαι εγώ αυτός και δεν θα είμαι εγώ, επειδή εγώ το γράφω, δηλαδή το μελάνι είναι το δικό μου αίμα, έτσι, οι δικές μου προσλαμβάνουσες παραστάσεις, σίγουρα έχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι δικό μου μέσα. Δεν θεωρώ ότι κανείς μπορεί να καταλάβει τον κόσμο με πράγματα που δεν είναι δικά του. Άρα είμαστε έτσι κι αλλιώς, είτε γράφουμε κάτι που είναι πολύ αυτοβιογραφικό, είτε γράφουμε κάτι που μια μυθοπλασία, το γράφουμε εμείς. Άρα το βλέπουμε με τα δικά μας μάτια, το γράφουμε με αυτό που είμαστε. Δεν μπορώ λοιπόν να μην δεχθώ ότι υπάρχει πολύ Βαγγέλης μέσα σε όλα μου τα κείμενα, γιατί εγώ τα έγραψα. Έτσι, είναι δεδομένο αυτό. Όντως, μερικές φορές το μαζεύω, αν δεν θέλω, ή το ανοίγω πολύ γιατί θέλω. Αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ έντονο. Δηλαδή θεωρώ ότι είμαι ένας άνθρωπος με πολύ... παθιάζομαι εύκολα
και με καταστάσεις και με πρόσωπα και με θέματα, και βγαίνει αυτό στα κείμενά μου. Δεν μπορώ να το μαζέψω. Είναι πολύ έντονο και το ξέρω, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω και πώς γίνεται να το μαζεύει κανείς. Δεν το ξέρω. Δεν, νομίζω πως δεν μπορεί να μην περάσουν τα βιώματα κάποιου στο βιβλίο που γράφεις, σε του συγγραφείς. Ναι, γιατί εσύ το γράφεις. Προφανώς, αν γράψω κάτι που είναι τελείως έξω από μένα, ένας δολοφόνος που κυκλοφορεί και σκοτώνει, θα προσπαθήσω εγώ να σκεφτώ με τον τρόπο που σκέφτεται εκείνος, να τον στήσω τον ήρωά μου, αλλά πάλι δεν μπορεί να με τη δική μου, με τα δικά μου μάτια τον βλέπω. Και πάλι θα είναι υποκειμενικό, θα είναι εγώ τον γράφω, ξέρω εγώ. Ναι. Στο ίδιο βιβλίο, στη βάρκα που τη λένε Μνήμη, μένω σε ένα απόσπασμα σε μία σελίδα. Δώσε μου ένα λεπτάκι και ούτε να το διαβάσω. Γυρίζω στον φίλο του παππού και τον ρωτάω. Και αν δεν ήταν στη δική του βάρκα, σε ποια βάρκα ήταν μέσα ο παππούς μου? Σε μιαν άλλη. Άλλη? Ναι. Αυτή με την οποία πλέει στη θάλασσα του σεβασμού σου και δένει κάθε φορά που έρχεται στην αγάπη σου για αυτόν. Και όσο τον αγαπάς, θα έρχεται. Σε αρκετές ιστορίες υπάρχει αναφορά του ήρωα στον παππού, όπως και σε αυτή. Αυτό αντικατοπτρίζει τη δική σου σχέση που είχες με τους παππούδες σου? Λοιπόν, συγγνώμη, μου αρέσει να σας λέω ιστορίες. Είμαι περίπου καμιά δεκαετία συγγραφέας. Είναι γύρω στο 2006, νομίζω, ή 2005, και μας καλούν με τον Χρήστο Μπουλώτη να μας κάνουν ένα αφιέρωμα στο Πανεπιστήμιο στην Αλεξανδρούπολη, στο Δημοκρίτιο. Η Βασιλική Κοντογιάννη είχε αναλάβει το δικό μου κομμάτι και έχει βάλει μια φοιτήτρια και βγαίνει η φοιτήτρια και μου λέει: ξέρετε, κύριε Λεόπουλε, παντού έχετε έναν ηλικιωμένο. Δεν το είχα καταλάβει εγώ τότε. Λέω: τι λες? Όντως. Δηλαδή και στο καφέ Ιδιαστικό Μπαλάκι και παντού υπάρχει ένας ηλικιωμένος. Το κατάλαβα λοιπόν τότε και δεν το σταμάτησα. Όχι απλώς δεν το σταμάτησα, το φτιάξα κιόλας, γιατί άμα συνειδητοποιείς αυτό που κάνεις, αρχίζεις και το διαμορφώνεις κιόλας. Η αλήθεια είναι ότι καθόλου δεν περιγράφω την προσωπική μου κατάσταση, γιατί εγώ δεν γνώρισα τους παππούδες μου. Δηλαδή, μάλλον περιγράφω την έλλειψή μου. Ο ένας μου παππούς πέθανε πριν γεννηθώ, ο άλλος πέθανε λίγο αφότου γεννήθηκα και μάλιστα πέθανε στο Κάιρο, δεν με είδε ποτέ, δεν τον είδα ποτέ. Άρα λοιπόν έχω ένα μεγάλο έλλειμμα εκεί. Αυτό το έλλειμμα μου με έκανε να υιοθετήσω άλλους ανθρώπους. Δηλαδή και τις γιαγιάδες μου τις έχασα σχετικά νωρίς, στα 4 και στα 9. Υιοθέτησα όμως μια κυρία γειτόνισσά μας που για μένα πήρε το ρόλο αυτόν, δηλαδή το ρόλο του ανθρώπου που έχει χρόνο να σε μοιήσει στα μεγάλα ζητήματα της ζωής. Γιατί οι γονείς ζουν σε ένα τρέξιμο. Και που θα μαγειρέψετε, από το να μαγειρέψετε τις κολοκυθοκευτέδες μέχρι να σου μιλήσει για το τι γινόταν στην Αθήνα την παλιά εποχή. Όλο αυτό το κομμάτι λοιπόν, εγώ υιοθέτησα γιαγιάδες και παππούδες, με υιοθέτησαν και τους υιοθέτησα. Και έρχονται τώρα τα παιδιά μου και αυτό που παρακαλούσα πάντα ήταν να χορτάσουν από γιαγιάδες και παππούδες και πράγματι για αρκετό διάστημα, τώρα έχουν χάσει τους 2, αλλά για αρκετά χρόνια είχαν και τους 4. Εδώ λοιπόν το κείμενο αυτό προκύπτει από την ιστορία του γιού μου με τον παππού του που τον έχασε. Το πρόσωπο αυτό που περιγράφουμε εδώ, ο κύριος Κώστας, είναι αληθινό πρόσωπο. Υπήρχε όταν γράψαμε το βιβλίο, δυστυχώς έχει φύγει και αυτός τώρα. Και μάλιστα είχα και ένα με την Δανιέλα που έκανε τις εικόνες, μου τον είχε κάνει λίγο γεράκος. Στην αρχή της παιδί τι είναι αυτό. Ο κύριος Κώστας της λέει: είναι μια χαρά ο άνθρωπος, είναι νεότατος, δείχνει νεότατος και της έστειλα φωτογραφία και τον έκανε τελικά έτσι. Και χάρηκα πάρα πολύ που το βιβλίο αυτό πήρε κρατικό βραβείο εικονογραφημένου, γιατί είναι μια αληθινή ιστορία που της δίνω μια άλλη διάσταση. Ευτυχώς λοιπόν, μακάρι στη ζωή των παιδιών να υπάρχει αυτό το στοιχείο της εμπειρίας, της ηρεμίας, της σοφίας και του χρόνου και του δοσήματος. Γιατί ξέρεις, στο παιδί σου έχεις και αγωνίες. Στο εγγόνι είναι αλλιώς τα πράγματα. Έχει άλλο τις αγωνίες και εσύ έχεις το κομμάτι της προσφοράς. Μακάρι στη ζωή του κάθε παιδιού λοιπόν, και αν δεν είναι οι παππούδες του και οι γιαγιάδες του, είπαμε, θα φιλοξενήσουμε. Εκεί λοιπόν παίζω και με το ανάποδο. Δηλαδή στο μεγαλόν τη γιαγιά μου είναι ότι δεν έχει μόνο το εγγόνι ανάγκη τη γιαγιά, έχει και η γιαγιά ανάγκη τον εγγονό, γιατί είναι ένας κύκλος η ζωή και ένας κύκλος το πάρε-δώσε.
Έτσι. Και εκεί νομίζω ότι εκφράζω έναν κόσμο που δεν είχε δει όλη αυτή τη σχέση σε ένα βιβλίο και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Τις σχέσεις δηλαδή που χτίζει κανείς με τον παππού και τη γιαγιά. Και ναι, εγώ δεν τους είχα, αλλά νομίζω ότι τα παιδιά αξίζει να τους έχουν. Γι' αυτό και τόσο έντονο. Τους έζησες με αυτόν τον τρόπο, ίσως. Τους έζησες μέσα από την ιστορία, από τις ιστορίες και τα βιβλία. Ναι. Στο Έτοιμος από καιρό, ουσιαστικά αυτό περιγράφω, το πώς τους ανακάλυψα. Έτσι, και το εξαιρετικό είναι ότι ο παππούς μου ένας ήταν τυπογράφος και το τυπογραφείο του ήταν στην επόμενη γωνιά από το σπίτι του Καβάφη, το οποίο δεν νομίζω ότι το είχαν συνειδητοποιήσει ποτέ οι γονείς μου, γιατί ο Καβάφης, αφού έχει πεθάνει πια, γιατί ο μπαμπάς μου γεννιέται όταν ο Καβάφης σε 2 χρόνια πεθαίνει, ας πούμε. Δεν είναι τόσο ακόμα στην Αλεξάνδρεια, δεν έχει πάρει τη διάσταση του μύθου, έτσι, που πήρε αργότερα. Και όταν πηγαίνω να πάω στο σπίτι του Καβάφη, συνειδητοποιώ ότι στην προηγούμενη γωνία είναι το τυπογραφείο το οποίο το έχει ο γιος του συνέτερου του παππού μου, ο Αιγύπτιος. Είναι το τυπογραφείο του παππού μου. Και όλο αυτό μου κάνει πολύ μυθιστορηματικό, ότι τον ανακαλύπτω και τον παππού μου μαζί με όλο αυτό. Και που ουσιαστικά στην Αθήνα έχει έρθει ένα σιρτάρι από το τυπογραφείο, από αυτά που βάζαν τα στοιχεία μέσα, με τα κουτάκια του σιρταράκι. Είναι το μόνο που έχω από τον παππού μου και το τυπογραφείο του. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι πολύ ενδιαφέροντες όλες αυτές τις ιστορίες που μας λες εδώ μεταξύ και κάθε φορά μένω. Να σε πάω επίσης σε ένα άλλο βιβλίο, το οποίο μας το ανέφερες και λίγο νωρίτερα, το «Γιατί των παιδιών φέρνει την ελπίδα». Σε αυτή την ιστορία, το «γιατί» είναι ένα λίμα ενός λεξικού που ξεφεύγει από το παράθυρο ενός εκδοτικού οίκου και ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο, συναντώντας παιδιά που το καθένα έχει το δικό του «γιατί». Ποια είναι, αν ερχόταν μάλλον σε εσένα αυτό το λίμα, ποια θα ήταν τα 3 δικά σου «γιατί»? Λοιπόν, αυτό το βιβλίο λοιπόν με πέδεψε πάρα πολύ, όπως καταλαβαίνετε, γιατί είναι ουσιαστικά η πρώτη μου προσπάθεια και θεωρήθηκε το πρώτο βιβλίο της κρίσης, γιατί βγήκε εκεί το 9-10, που ακόμα δεν είχαμε καταλάβει τι μας περιμένει και που ήταν λίγο όλα ακόμα ροζ και χαρούμενα. Πρώτη εκδήλωση κάνω στην Κύπρο, όπου όταν δείχνω ένα παιδί δίπλα στα σκουπίδια που κλαίει, μου λένε, του πέταξε η μαμά του PlayStation, μου λέγανε κάτι τέτοια. Δηλαδή, ήταν τελείως έξω από τη λογική ότι ένα παιδί μπορεί να ψάχνει στα σκουπίδια για να φάει, μπορεί να είναι εγώ. Δεν υπήρχε αυτή η λογική. Την επόμενη δεκαετία συζητήθηκε όλο αυτό. Ουσιαστικά τα δικά μου γιατί είναι μέσα εκεί. Τα γιατί που με βασανίζουν. Και πρέπει να σας πω ότι έγινε και θεατρική παράσταση στο Ελιάρτ, στο θέατρο Ελιάρτ, και έγινε το εξής παράδοξο. Άρεσε πάρα πολύ τη μέρα που κάναμε την πρεμιέρα, που είχαμε καλέσει εκπαιδευτικούς. Πολύ λίγοι έκλεισαν μετά να φέρουν τα σχολεία τους. Γιατί πράγματι τα γιατί αυτά είναι δύσκολα. Και κανείς θέλει να πάει σε ένα θέατρο να δει κάτι χαρούμενο, να φύγει χαρούμενος, ενώ το θέατρο δεν είναι αυτή η λειτουργία του. Το θέατρο πρέπει να έρθει να μας λυτρώσει από τα γιατί μας. Και άρα λοιπόν είχε κάθε λόγο να έχουμε και το παιδί του πολέμου, άρα ένα γιατί που δεν έχω ξεπεράσει ποτέ, και θα θεωρώ ότι μας βλέπει ένας εξωγήινος και δεν μπορεί να καταλάβει τι συμβαίνει. Δηλαδή, φανταστείτε κάτι μικρά πλασματάκια σε ένα πλανήτη που τσακωνόμαστε για το ποιος θα πάρει το μέρος αυτό και το μέρος εκείνο, και είναι πάρα πολύ αστείο όλο αυτό να το βλέπεις από μακριά, αλλά πάρα πολύ επώδυνο για μας. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Επίσης, το να μην έχουμε όλοι να απολαμβάνουμε τα ίδια αγαθά. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Και βέβαια την αρρώστια και το θάνατο. Εκεί λοιπόν που υπάρχει αυτή η σκηνή του νοσοκομείου, και υπήρχε και στην παράσταση, γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Υπάρχουν και παιδιά που είναι στο νοσοκομείο άρρωστα. Αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι, όσο και αν δεν θέλουμε να το πούμε στο παιδί μας, η πραγματικότητα είναι αυτή. Και δεν υπάρχει λόγος να το πούμε όταν αρρωστήσει, προς Θεού. Το βιβλίο δεν είναι ασπιρίνη, αν εγώ νιώσω πονοκέφαλο, να διαβάσω ένα βιβλίο για τον πονοκέφαλο. Το βιβλίο σταδιακά θα σου κάνει μια μοίηση στα μεγάλα θέματα της ζωής. Έτσι. Άρα δεν πρέπει να σου τύχει κάτι για να πεις ότι ψάχνω να βρω ένα βιβλίο για να μιλάει για την αρρώστια. Εκεί λοιπόν που ήταν μια πολύ δύσκολη σκηνή και που, εντάξει, και συγκίνηση θα φέρει και χαρά και γέλιο, γιατί το είχαν δώσει με πολύ χιούμορ τα κορίτσια που έπαιζαν, θεωρήθηκε πολύ δύσκολη η σκηνή αυτή, και πάρα πολλά νηπιαγωγεία και πάρα πολλά δημοτικά μου είπαν ότι είναι και αυτή η σκηνή του νοσοκομείου, που είναι ένα παιδί που παίζει, που γιατί του λένε μην παίξεις, και αυτό βρίσκει τρόπους να παίζει, γιατί δεν μπορεί να μην παίξει το παιδί. Έτσι. Απαγορεύεται να του πάνε τα παιχνίδια του για να μην έχουν μικρόβια,
αλλά βρίσκει άλλα κόλπα και παίζει. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα γιατί που με βασανίζει και δεν το έχω λύσει ποτέ. Το γιατί της ασθένειας, της απώλειας, του πολέμου, της πείνας, δεν μπορώ να τα λύσω αυτά τα γιατί και τα έβαλα στο βιβλίο έτσι. Δεν τους έδωσα λύσεις. Θεωρώ ότι κάποια βιβλία δεν είναι απαραίτητο να τελειώνουν κάπως. Δηλαδή, ας αφήσουμε πράγματα ανοιχτά και έρχεται ο καθένας και βάζει τα κομμάτια του πάζλ που του λείπουν. Μ' αρέσει αυτό το κομμάτι. Ξέρω ότι δυσκολεύει πολύ και τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς, γιατί ανοίγουν πάρα πολλές συζητήσεις και αρχίζουν τα παιδιά να ρωτάνε και αρχίζουν τα γιατί των παιδιών μετά. Και δεν έχουμε σε όλα τα γιατί, αλλά νομίζω ότι πρέπει να παραδεχτούμε και εμείς οι μεγάλοι, και εσείς ειδικά που δουλεύετε και με ειδικές περιπτώσεις παιδιών, ότι όλα τα γιατί δεν έχουν απάντηση. Δηλαδή, ας το δεχτούμε και αυτό. Σε μερικά έχουμε αποτύχει, σε άλλα δεν έχουν όλα τα γιατί μια απάντηση. Δεν πρέπει να παριστάνουμε στα παιδιά ότι ξέρουμε τα πάντα και ότι έχουμε λύσεις και για τα πάντα. Όχι. Εμείς λοιπόν θα θέλαμε να μην γίνεται πόλεμος. Από τη στιγμή που γίνεται και έχουμε πρόσφυγες, θα τους βοηθήσουμε, θα τους στηρίξουμε. Δεν μπορούμε να τους εξηγήσουμε το γιατί γίνεται πόλεμος, γιατί είναι παράλογο. Μην προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε και το παράλογο. Έτσι. Είναι λάθος. Κάποιοι άνθρωποι δεν σκέφτονται σωστά. Δεν γίνεται αλλιώς να μην το πούμε αυτό. Έτσι. Η ασθένεια. Πώς να μιλήσεις σε ένα παιδί για την ασθένεια? Ασθενή όμως. Είναι τα νοσοκομεία μας γεμάτα παιδιά. Εκεί θα του δώσεις την αισιόδοξη πλευρά. Δεν γίνεται αλλιώς. Αλλά δεν υπάρχει γιατί. Σε κάποια γιατί δηλαδή δεν μπορούμε να βρούμε απαντήσεις. Δεν έχουν απαντήσεις. Δεν τις ξέρουμε τις απαντήσεις και δεν μπορεί να παριστάνουμε ότι τις ξέρουμε κιόλας. Αλλά ξέρουμε ότι θα προχωρήσουμε, θα πάμε παρακάτω. Πρέπει να είμαστε αισιόδοξοι. Νομίζω το παιδικό βιβλίο, ένα στοιχείο που δεν μπορεί να αποποιηθεί ποτέ, είναι η αισιοδοξία, η ελπίδα. Γιατί μιλάμε για παιδιά, έχουν τη ζωή μπροστά τους, δεν μπορεί να του μαυρίσει την ψυχή. Δεν μπορείς όμως να του πεις ψέματα. Θα του πεις την αλήθεια. Ναι. Εγώ ως ενήλικας έχω αποτύχει, έχω κάνει έναν κόσμο με πόλεμο, με πείνα, με άστεγους, Έλα λοιπόν να φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο. Αυτό δεν μπορείς να μην το πεις όμως αυτό. Να μην δώσεις και την ελπίδα. Μάλιστα. Να σε πάω τώρα στα σχολεία και τις σχολικές βιβλιοθήκες, που ξέρω ότι είναι ένα περιβάλλον... Γιατί δεν μπορούν να απαντηθούν. Σωστό. Έχεις υλοποιήσει λοιπόν όντως πολλές δράσεις σχολεία και σχολικές βιβλιοθήκες. Ποια είναι η άποψή σου για την επάνδρωση των σχολικών βιβλιοθηκών? Καταρχήν, εδώ είναι ένα παράδοξα πράγματα συμβαίνουν. Τα ξέρουμε όλοι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, γιατί έχω και την τύχη και την ατυχία να ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι πάρα πολλά χρόνια. Ξαφνικά λοιπόν ήρθε το κράτος να καταγράψει κάτι που δεν έχει ιδρύσει ποτέ. Δηλαδή δεν ιδρύθηκαν ποτέ βιβλιοθήκες στα σχολεία. Ξέρουμε ότι χάρη σε πολύ καλούς εκπαιδευτικούς ιδρύθηκαν από την εθελοντική διάθεση και την αγάπη για το βιβλίο του κάποιον. Και έγινε λοιπόν μια καταγραφή και βρίσκουμε ότι πάρα πολλά δημοτικά, για τα δημοτικά μιλάω, γιατί στα Λύκεια υπήρχαν αυτές οι περιοδότητες 500 που είχε ιδρύσει το Υπουργείο Παιδείας επί Υπουργού Παπανδρέου Γιώργου, οι οποίες μετά αφέθηκαν στην τύχη τους. Και αυτές εντάξει. Λοιπόν, στα δημοτικά δεν υπάρχει πουθενά κάτι που ιδρύει βιβλιοθήκες. Ποτέ. Έρχεται λοιπόν ξαφνικά και το καταγράφουμε και βλέπουμε το εξής παράδοξο. Υπάρχουν. Τώρα, εκεί που είναι ο συνάδελφος που του αρέσει πολύ, την ανοίγει κάθε διάλειμμα. Ο άλλος δεν την ανοίγει ποτέ. Εάν πάρει μετάθεση αυτός, θα την κλείσει. Σε ένα σχολείο που πήγαινα και είχε μια καταπληκτική βιβλιοθήκη, όταν ξαναπήγα και είχε αλλάξει ο διευθυντής και είχε φύγει η δασκάλα που την άνοιγε, ήταν αποθήκη. Δηλαδή, έχουμε κάποια τέτοια που τι δείχνουν? Δείχνουν ότι βασιζόμαστε στον συνάδελφο που έχει κέφι και αγαπάει το βιβλίο, ενώ δεν έχουμε θεσμό και δομή συγκεκριμένη που να τη ζητάμε. Εγώ λοιπόν από την αρχή αυτό που έλεγα, και καμιά φορά μου είχαν θυμώσει και οι εκπαιδευτικοί που ήταν αποσπασμένοι σε βιβλιοθήκες, είναι ότι εγώ θέλω μια βιβλιοθήκη με βιβλιοθηκονόμο. Αυτό είναι για μένα βιβλιοθήκη. Δηλαδή η βιβλιοθήκη του σχολείου για μένα είναι βιβλιοθήκη που έχει βιβλιοθηκονόμο. Δεν έχει έναν εκπαιδευτικό που αγαπάει, δεν έχει έναν που έχει το μεράκι, ωραία όλα αυτά, αλλά πάντα μου αρέσει να δουλεύω με τους ειδικούς. Ή να πολύ σημαντικό αυτό. Πρέπει να ανοίγω τη συζήτηση και το κάνω και στα άλλα θέματα, δηλαδή στα πολύ σοβαρά θέματα, όπως είναι αυτά με την ΕΨΠΕ. Και φτάνω μέχρι ένα σημείο. Μέχρι εκεί είμαι εγώ, να ανοίξω την κουβέντα. Από εκεί και πέρα θα την πάρει τη σκητάλη ο ειδικός. Πρέπει να μάθουμε σε αυτή τη χώρα να ξέρουμε ότι ο καθένας έχει τη δική του δουλειά. Έτσι. Εάν λοιπόν για μένα κάνουμε ξαφνικά δίκτυα. Τι δίκτυα?
Δίκτυα με ποιον? Με τον διευθυντή που έχει κέφι, αλλά λέει στον συνάδελφο ο οποίος δεν έχει κενό και δώσ' του λέει και 2 ώρες. Έτσι δεν γίνονται δουλειές. Η βιβλιοθήκη στα σχολεία, κατά τη γνώμη μου, και προφανώς δεν μπορεί να γίνει σε όλα, πρέπει να κάνουμε δίκτυα, το καταλαβαίνω όλα αυτά. Πρέπει να μπλέξουμε λίγο τις δημοτικές και τις κεντρικές. Είναι ένας χώρος δηλαδή πολύ μπερδεμένος και βλέπεις και διακρίνονται κάποιες που κάνουν πολλή δουλειά, ενώ είναι δημόσια κεντρική, είναι δημοτική, είναι σχολική, αλλά γιατί διακρίνονται? Γιατί έχουν κάποιους ανθρώπους που θέλουν. Και ξαφνικά εκεί που ακούς μια βιβλιοθήκη και κάνει τρομερά πράγματα, πήρε σύνταξη αυτός που έκανε τρομερά πράγματα και δεν κάνει κανείς τίποτα. Εκεί λοιπόν νομίζω ότι χρειάζεται πια μια συγκεκριμένη δομή να πούμε και να διεκδικήσουμε όλοι βιβλιοθήκες στο σχολείο, γιατί για μένα το σχολείο και το βιβλίο είναι η καρδιά, το βιβλίο και η βιβλιοθήκη είναι η καρδιά του σχολείου. Αυτή είναι η καρδιά του σχολείου. Πρέπει λοιπόν να έχουμε την καρδιά, που είναι το βιβλίο και η βιβλιοθήκη, με τον ειδικό, το βιβλιοθηκό νόμο. Αυτό το φωνάζω χρόνια. Δεν το φώναξε και πολύ ο κλάδος όλος, γιατί λίγο το ότι πάει ο καθένας που του αρέσει, δεν λύνονται όμως τα πράγματα έτσι. Δεν λύνονται τα πράγματα έτσι. Ναι, και με βρίσκεις απόλυτα σύμφωνο σε αυτό. Η θέση του βιβλίου στο σχολείο. Ναι, είναι η καρδιά του για μένα και δεν τον επηρεάζουν ούτε οθόνες, ούτε καινούργια μέσα, ούτε τίποτα. Η καρδιά του σχολείου είναι το βιβλίο, στην οποιαδήποτε μορφή του και οποιοδήποτε βιβλίο με οποιοδήποτε είδος. Και δική μας δουλειά των εκπαιδευτικών και των συγγραφέων και όλων είναι να μοιήσουμε το παιδί στη σχέση αυτή. Έτσι, να του ανοίξουμε λίγο αυτή τη σχέση. Και να γίνει προσωπική και από εκεί πέρα θα την πάει όπου θέλει εκείνο. Έτσι, να μην γίνει ένας καταναγκασμός και ένα ομαδικό. Το καταλαβαίνω και αυτό χρειάζεται. Η ουσία είναι κάθε παιδί να μπορέσει να χτίσει την προσωπική του σχέση με το βιβλίο. Επίσης, τώρα, σε πάω λίγο αλλού. Έχεις βγάλει μία σειρά, και όχι μόνο αυτά βέβαια, αλλά είναι μία σειρά βιβλίων ο Γρίπας, ο Μινόταυρος, η Μέδουσα, που είναι με τα τέρατα της μυθολογίας, τα οποία αυτά τα βιβλία, όπως και κάποια άλλα, για παράδειγμα παίρνω το Αλφαβητάρι της Ζωής, που έχει εκδώσει το Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού, που είναι τρίγλωσσο. Αυτά σου τα βιβλία έχουν εκδοθεί και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Το Αλφαβητάρι της Ζωής που είπα είναι τρίγλωσσο, όπως είπα, είναι ελληνικά, αραβικά, φαρσί. Βλέπουμε βιβλία που έχουν εκδοθεί και σε άλλες γλώσσες και υπάρχει η πολυγλωσσία. Κατά πόσο θεωρείς ανάγκη για ύπαρξη δίγλωσσων ή πολύγλωσσων βιβλίων? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ βασικό αυτό, διότι πρέπει να σεβαστείς τον οποιοδήποτε στη γλώσσα του. Δηλαδή, από την αρχή εγώ αναρωτιόμουν, λέει, μαζέψτε βιβλία να στείλουμε στο Λίβανο, όταν έγινε εκείνη η μεγάλη έκρηξη. Ωραία, τι διαβάζουν, τι γλώσσα, θα του στείλω αγγλικά βιβλία. Δηλαδή, όλο αυτό εμένα μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Θεωρώ ότι πρέπει να σεβαστείς τη γλώσσα του άλλου, να μεταφράσεις όσα μπορείς, να κάνεις κάποιες δράσεις τέτοιες που να μπορείς να στείλεις. Η Ήμπη, λοιπόν, ξεκίνησε στην αρχή με τη λογική: ελάτε να μαζέψουμε βιβλία. Στην πορεία συνειδητοποιεί ότι τι να μαζέψουμε βιβλία. Για ποια γλώσσα. Γιατί δεν είναι μόνο το παιδί, είναι και η μητέρα που θα το διαβάσει. Ξεκινάει λοιπόν στη Λαμπετούζα μια ιστορία, γιατί ερχόντουσαν οι πρόσφυγες από την Αφρική εκεί, με τα silent books, δηλαδή με τα βιβλία που δεν έχουν λόγια. Και έχει μείνει από τότε και στην Ήμπη μια ολόκληρη συλλογή βιβλίων, που μάλιστα είναι και μια έκθεση η οποία περιφέρεται ανά τον κόσμο, με βιβλία silent, δηλαδή με βιβλία μόνο με εικόνες. Γιατί αυτό είναι το πρώτο πράγμα που μπορείς να κάνεις σε έναν άνθρωπο που σου έρχεται τόσο ταλαιπωρημένος, έχει κινδυνεύσει η ζωή του. Τι να του δώσει, ένα αγγλικό ή ένα ελληνικό βιβλίο? Και τι νόημα έχει αυτό? Το silent book ή το βιβλίο που δεν έχει λόγια, η μαμά θα το περιγράψει στο παιδί και το παιδί θα το συζητήσει. Από εκεί και πέρα γίναν δράσεις όπου βιβλία μεταφράστηκαν, γιατί για μένα αυτό είναι το σημαντικό και το δίκτυο πάρα πολύ σωστά έκανε. Γιατί πρέπει να δεις και στον άλλον ότι σέβεσαι τη γλώσσα του. Εγώ και σε ένα φεστιβάλ στην Γερμανία που ήμουν καλεσμένος, όταν ξεκίνησα να μιλάω και τους είπα να μιλήσω αγγλικά, γιατί γερμανικά δεν ξέρω, μου είπαν όχι, θα μιλάς ελληνικά, γιατί θέλουμε να ακούσουμε τη γλώσσα σου. Και θα έχουμε δίπλα διερμηνέα. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ βασικό. Το ότι φέρνω εδώ τον μετανάστη, τον πρόσφυγα και τον βομβαρδίζω στα αγγλικά, είναι νομίζω άλλο ένα σημάδι της ιμπεριαλιστικής λογικής που αντιμετωπίζουμε τα πράγματα. Προφανώς πρέπει να μεταφραστούν βιβλία και αν δεν έχει γίνει ακόμα πρέπει να διδεθούν τέτοια προγράμματα που να μεταφραστούν βιβλία.
υπάρχει, γιατί μέσω της ΣΥΜΠΗ τα έχω δει όλα αυτά, υπάρχει πάρα πολύ δυνατό παιδικό βιβλίο στο Ιράν. Γίνονται πολύ φιλότιμες προσπάθειες στην Αίγυπτο. Θα μπορούσαμε όλοι εμείς οι Μεσογειακοί και οι της Ανατολής οι λαοί να έχουμε έτσι να ανταλλάξουμε βιβλία. Έτσι, τους αρέσουν πάρα πολύ τα δικά μας τα βιβλία και ειδικά αυτά που λες που είναι και μυθολογία, γιατί τις σέβονται πάρα πολύ και οι Κινέζοι και οι Ιάπωνες. Πρέπει κάπως να σεβαστούμε και τις γλώσσες. Είναι πολύ βασικό αυτό. Δεν μπορεί να κυριαρχήσει παντού αυτός ο εμπειριαλισμός της αγγλικής γλώσσας ή των βασικών γλωσσών, τέλος πάντων, των μεγάλων, των λεγόμενων μεγάλων. Πρέπει να δεχτούμε ότι σκύβουμε πάνω από τον καθέναν και ακουμπάμε στη γλώσσα του. Έτσι. Και σε αυτό το σημείο να πω ότι και εδώ η βιβλιοθήκη του Δικτύου για τα Δικαιώματα του Παιδιού είναι πολύγλωσση, γιατί εκτός από την μεγάλη συλλογή που έχει σε ελληνικά βιβλία, έχουμε βιβλία και σε όλες τις γλώσσες, τις περισσότερες μάλλον γλώσσες του κόσμου. Από αγγλικά, γαλλικά, αλβανικά, γερμανικά μέχρι και αραβικά, φαρσί, ορντού. Ναι, προσπαθούμε και εμείς δηλαδή να καλύψουμε όλο αυτό το... Αυτό είναι μια international βιβλιοθήκη. Ναι. Τόση ώρα, η αλήθεια είναι... Αν εξαιρέσεις εσάς, διεθνής βιβλιοθήκη στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Πάγωσα. Οπότε είναι σημαντικό να τονιστεί αυτό. Πήγα λοιπόν να πω ότι τόση ώρα πραγματικά λέμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και μας λες πάρα πολύ ωραίες ιστορίες, αλλά βλέπω πίσω σου τον Τριγονοψαρούλη, ο οποίος είναι πολύ αγαπημένος ήρωας, μικρών και μεγάλων. Ή μεγαλός θα είναι μικρή. Ναι. Έχετε ξεκινήσει πραγματικά σχεδόν μαζί την πορεία σας στον χώρο του βιβλίου, εσύ και ο Τριγονοψαρούλης, και ακόμα και σήμερα εκδίδεις νέες ιστορίες με τον αγαπημένο μας ήρωα. Πώς προέκυψε ο Τριγονοψαρούλης και γιατί είναι τριγωνικός? Αυτό δεν υπάρχει εξήγηση. Δηλαδή, ξέρω... Άλλο είναι γιατί δεν μπορεί να απαντηθεί. Ναι, δεν υπάρχει. Σε αυτό το γιατί δεν υπάρχει απάντηση. Ξέρω τι έχω στο μυαλό μου τότε που αποφασίσα να τον γράψω, το 1995. Έχω στο μυαλό μου ένα παιδί που έχει δυσκολίες στο σχολείο γιατί είναι πολύ διαφορετικός και δεν τον αποδέχονται οι άλλοι. Ξέρω τι έχω στο μυαλό μου. Τώρα, γιατί τον κάνω ψάρι? Προφανώς αγαπάω πολύ τη θάλασσα και τον κόσμο του βυθού. Okay. Γιατί τον κάνω τρίγωνο? Και επίσης, εκείνη την εποχή, στα 31 μου τότε, δεν έχω συνειδητοποιήσει τι κάνω. Δηλαδή, δεν έχω καταλάβει ότι χτίζω έναν κλασικό ήρωα. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει. Εκείνος με παρασύρει, δηλαδή, και νομίζω ότι και η Έλληνα Πατάκη, που ήταν πολύ μικρή και εκείνη τότε, δηλαδή είχε την τύχη ο Τριγονοψαρούλης να έχει και μια εκδότρια πολύ νέα που κάνει και εκείνη τότε το ξεκίνημά της στον εκδοτικό χώρο. Έχει τελειώσει τις σπουδές και έχει γυρίσει. Η Λίδα Βαρβαρούς είναι ουσιαστικά το πρώτο της βιβλίο, γιατί ήταν στη διαφήμιση πριν. Δηλαδή είμαστε κάποιοι καινούργιοι άνθρωποι που μπαίνουμε στον χώρο. Δεν έχουμε, νομίζω, καταλάβει ακριβώς τι κάνουμε, ενώ σε τι διάσταση έχει. Δεν ήταν ένα project που το είχαμε προδιαγράψει και νομίζω ότι αν το κάνεις έτσι δεν θα σου πετύχει κιόλας. Τέλος πάντων, αυτή είναι άλλη θεωρία. Θεωρώ ότι τα πράγματα έρχονται από μόνα τους και ουσιαστικά μας παρασύρει. Δηλαδή, εγώ πολλές φορές είπα δεν θα ξαναγράψω άλλη ιστορία και με παρασύρει ο ίδιος, γιατί έρχεται και ξαναγίνεται επίκαιρος. Ίσως γιατί μίλησε για πολύ καινούργια πράγματα τότε, ίσως γιατί είναι πολύ γλυκούλης στη φάτσα. Πάντως, είναι ένα φαινόμενο. Είναι ένα έρχεται και ξαναέρχεται. Φαινόμενο που προφανώς είναι πιο διάσημος από μένα. Ναι, προφανώς, και μου είχε πει και ο Ευγένης ο Τρεβιζάς ότι προηγούμενος έχεις έναν ήρωα πιο διάσημο από σένα. Και όντως, το καμαρώνω πολύ και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και έρχεται λοιπόν και δεν ζουν από το τελευταία περιπέτεια. Δεν είχα και μεγάλη διάθεση να ξαναγυρίσω. Και έρχονται έτσι τα πράγματα και δεν μπορώ να σταματήσω από μια ιστορία που έχω στο μυαλό μου και μου έρχεται συνέχεια. Δεν μπορώ να της αντισταθώ. Εκείνος λοιπόν έχει μια δική του αυτόνομη ζωή και με ανακάλυψε η κόρη μου λοιπόν μια ομάδα που μιλάει για την δεκαετία του 90 και του
παιδιά που σήμερα είναι στα 20 κάτι, και που με πόση, τα πρώτα παιδιά του Τριγονοψαρούλη είναι η γενιά της κόρης μου, και βλέπω πραγματικά πόση επίδραση μπορεί να έχει ένας ήρωας που δεν έχει γίνει ταινία. Δεν είναι σε παντόφλες, σε πιτζάμες, σε τσάντες, σε μπάλες. Είναι μόνο βιβλίο. Σωστό. Έτσι, γιατί είναι στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν ήμασταν εκτός Ελλάδος τι θα ήταν. Αλλά στην Ελλάδα είμαστε, βιβλίο είναι μόνο. Τι επίδραση έχει και πόσο έχει αγγίξει παιδιά, και γι' αυτό έχουμε πάει σε μια γενιά τώρα καινούρια που το διαβάζει στα παιδιά της. Και πάρα πολλά παιδιά μου έρχονται με εκείνη την πρώτη έκδοση του 1997 και είναι λίγο τσαλακωμένοι, τώρα είναι και 25 χρόνια. Και μου λένε είναι της μαμάς μου το βιβλίο, είναι του μπαμπά μου το βιβλίο. Έτσι. Και ξανά. Έτσι. Άρα λοιπόν μεγαλώνει πολλά παιδιά του Τριγονοψαρούλη. Εμένα καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι μια τεράστια χαρά. Γιατί δεν νομίζω ότι πολλοί συγγραφείς έχουν ζήσει αυτή τη χαρά του να έχουν χτίσει έναν ήρωα σε εικονογραφημένο. Μιλάω για αυτές τις ηλικίες, γιατί έχουμε κλασικά μυθιστορήματα, προφανώς εξαιρετικά, που κρατάνε για χρόνια, αλλά ήρωα σε βιβλίο για μικρά παιδιά εικονογραφημένο δεν είχαμε. Και είναι λοιπόν μια πολύ, πολύ, πολύ μεγάλη χαρά και μια εξαίρεση στον κανόνα, και ότι τα πάντα τα περνάει ο χρόνος. Νομίζω ότι είναι προφανώς και οι συνθήκες, γιατί έτυχαν όλοι οι συνεργάτες να είμαστε σε μια φάση πολύ δημιουργική και να κρατήσουμε όλα αυτά τα χρόνια τη σχέση μας. Είναι όμως και η καιρή, γιατί μίλησε για κάτι πολύ καινούριο, πολύ νωρίς, και μπήκε σε χωράφια που ήταν καινούρια, και για την ελληνική εκπαίδευση ήταν πάνω στη φάση που τα σχολεία μετασχηματιζόντουσαν σε πολυπολιτισμικά και τον χρειαζόντουσαν τον Τριγονοψαρούλη πάρα πολύ. Και όσο για την πρώτη έκδοση που είπες, να το έχουμε και αυτό. Ναι, αυτή είναι. Αυτή είναι, στα 10 χρόνια έχει βγει αυτό που κρατούσε. Αυτή είναι στα 10 χρόνια, απλά είναι η πρώτη ιστορία. Είναι ακριβώς αυτό όμως το βιβλίο. Ναι. Ακριβώς. Και τώρα του χρόνου πάμε στα 25, με 2 καινούργιες εκπλήξεις που θα τους πούμε του χρόνου. Αναμένουμε, γιατί είμαστε φαν. Και μάλιστα θυμάμαι στην αρχή που μου είπες, όταν μιλούσαμε για την οικογένειά σου, πως τα παιδιά σου θεωρούσαν πως είναι και ο τρίτος τους αδερφός. Κάτι τέτοιο μας είπες για τον Τριγονοψαρούλη. Ναι, είναι μέσα στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή ταξιδεύουμε και τον έχουμε τεράστια κούκλα. Έχουν πάει σε όλες τις εκδηλώσεις. Τους λένε ο μπαμπάς σου, ποιος είναι ο μπαμπάς σου, είναι αυτός που γράψει τον Τριγονοψαρούλη, δεν το πιστεύουμε. Λοιπόν, ζουν κάτι τέτοια πράγματα. Και είναι λογικό να είναι μέσα στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή, οι ήρωες μας, και το έχει πει και ο Μάνος Κοντολέων αυτό, υπάρχουν στην ζωή μας, και πόσο μάλλον ένας ήρωας που έχει κρατήσει 25 χρόνια και είναι σε 10 βιβλία, πώς να μην είναι μέσα στην καθημερινότητά μου και μέσα στην καθημερινότητα των παιδιών μου. Τώρα είμαστε στο δωμάτιο της κόρης μου που το έχω κάνει γραφείο, γιατί εκείνη είναι στο Άμστερνταμ, και έχω κολλήσει αυτό το Τριγονοψαρούλη πίσω. Θα μπορούσε να είναι και το alter ego σου, ο Τριγονοψαρούλης. Νομίζω είναι. Ναι. Νομίζω είναι. Έχει πάρα πολλά στοιχεία δικά μου. Πάρα πολλά. Και έχει επίσης και όλη την άποψή μου για την κοινωνία, για την εκπαίδευση, για τον άλλο, για τις σχέσεις με τον άλλο. Έχει πολύ κομμάτι. Λοιπόν, και αφού τώρα μπήκαμε και στο κλίμα λίγο του Τριγονοψαρούλη, να παίξουμε λίγο. Νομίζω αρκετά έτσι, καταπιαστήκαμε με πολύ, πολύ ενδιαφέρον. Το βαρύναμε λίγο και ο κόσμος θα... Ήρθε η ώρα λίγο και για παιχνίδι. Και θα έλεγα να παίξουμε με τις αισθήσεις και πιο συγκεκριμένα με την όσφρηση. Θα θέλαμε να μας βρεις ένα βιβλίο για κάθε μία από τις παρακάτω μυρωδιές που θα σου λέω. Να ξεκινήσουμε από ένα βιβλίο που να έχει άρωμα θάλασσας. Από ποια κατηγορία να παίξουμε? Σε ποια κατηγορία παίζουμε βιβλίων? Όπου θέλω. Όποια θες εσύ. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Επειδή θεωρώ ότι δεν έχουμε αποδώσει το φόρο τιμής που πρέπει στους αγίους της παιδικής λογοτεχνίας της ελληνικής, ενώ στους ανθρώπους που από το 1974 και μετά ανοίξαν δρόμους, να παίξουμε σε αυτό το ντεκόρ. Λοιπόν, θάλασσα. Λοιπόν, θάλασσα, καλοκαιρινές διακοπές έγινα, ο θησαυρός της Βαγείας, Ζορ Σαρί. Τέλειο. Να έχει άρωμα φαγητού.
φαγητού. Για μένα το φαγητό έχει μεγάλη σχέση με τη γιαγιά. Γιατί η γιαγιά την αγάπη της έτσι προσπαθεί να στη δείξει με τα ωραία φαγητά που ετοιμάζει συνήθως. Θα παίξω λοιπόν σε ένα μοτίβο γιαγιάς πιο πολύ, που υπάρχει μια σούπερ γιαγιά στην Κωνσταντίνα και τις αράχνες της, της Αλκιζέη, που ουσιαστικά βοηθάει ένα κορίτσι το χωρισμό των γονιών της, την αλλαγή της χώρας που έρχεται στην Ελλάδα από τη Γερμανία. Ήταν όμως ήδη μια πολύ καλή γιαγιά. Έτσι, οπότε ναι. Νομίζω ότι δεν είναι αυτοβιογραφικό της, αλλά η γιαγιά που περιγράφει είναι κατά πολύ μεγάλο κομμάτι η ίδια η Άλκη. Ένα βιβλίο που να έχει άρωμα ζεστής σοκολάτας. Σοκολάτα. Πάμε πάλι στην ίδια γενιά. Ιστορίες από την κατοχή, Λότη Πέτροβιτς Ανδροτσοπούλου, Ο καιρός της σοκολάτας, από τα πολύ αγαπημένα μου βιβλία, γιατί δείχνει ότι τα παιδιά, όσο δύσκολες και αν είναι οι συνθήκες, γιατί μιλάει για την κατοχή, είναι πάντα παιδιά και έχουν αυτή τη διάσταση που πάντα σου δίνει αισιοδοξία και δύναμη να συνεχίσεις όσο δύσκολα και αν περνάς. Ένα βιβλίο που να έχει αρώματα δέντρων. Αυτό είναι εύκολο. Λοιπόν, Αγγελική Βαρελά, Φιλενάδα Φουντουκιά, από τα πρώτα βιβλία, νομίζω ότι είναι πάνω από 30 χρόνια κείμενο, που μιλάει για τη σχέση του ανθρώπου με το περιβάλλον. Δηλαδή είναι πολύ μπροστά από την εποχή του. Έτσι, γιατί πολύ μετά τα συζητήσαμε όλα αυτά. Η παιδική λογοτεχνία έχει αποδειχθεί ότι έχει πολύ γρήγορα αντανακλαστικά σε κάποια θέματα που στην ενήλικη λογοτεχνία μπαίνουν αργότερα, στην παιδική μπαίνουν πιο γρήγορα. Και νομίζω ότι η Βαρελά είναι μια τέτοια... Έτσι, ήταν πολύ ευαίσθητες οι κεραίες της στο κομμάτι αυτό. Και θα μας βρεις και ένα βιβλίο που να έχει αρώματα λουλουδιών. Λουλουδιών. Κοίταξε, θα το πάρω πιο μεταφορικά. Θα πάω λοιπόν σε όλο αυτό το κίνημα του 70, τα παιδιά των λουλουδιών, και θα βρω έναν rock star που υπάρχει στο rock refrain του Μάνου Κοντολέων. Άρα λοιπόν ο Μάρκελος, αυτός ο rock star που ουσιαστικά έρχεται ο γιος του να πρέπει να ακολουθήσει, να σηκώσει το βάρος ενός πολύ διάσημου πατέρα, που όμως είναι ένας rock star που πέρασε όλα αυτά, που ήταν αυτή η γενιά που δεν την πολύ ξέρουν τα παιδιά σήμερα, ακριβώς αυτή την ατμόσφαιρα της δεκαετίας του 70, αλλά για μένα έχουν καθορίσει το σύγχρονο πολιτισμό, εκείνο το κίνημα. Άρα θα μιλήσω λοιπόν γι' αυτό, rock refrain Μάνους Κοντολέων, και νομίζω ότι αυτή η πεντάδα θα μπορούσαμε να μου πεις και άλλες και να έχω άλλες 50, άλλους 10, όχι άλλους 50. Είμαι σίγουρος. Που δεν τους ξεχνάω, απλώς δεν μου κολλήσαν σε κάποιες άλλες μυρωδιές. Αυτή η γενιά λοιπόν για μένα, ξεκινώντας από την Άλκη που είχε βγάλει βιβλίο και πριν την δικτατορία, αλλά το BAM ανοίγουν τους δρόμους για να τους βρούμε εμείς έτοιμους, στρωμένους με ροδοπέταλα. Αυτή η γενιά που έχουν και διαφορές σε ηλικίες μεταξύ τους, είναι όμως αυτή η περιβόητη δεκαετία από το 1974 και μετά, 74-82, το κομμάτι αυτό, που ουσιαστικά ξεκινάει η ελληνική παιδική λογοτεχνία να ακολουθεί τα ρεύματα όλης της Ευρώπης. Έτσι. Δηλαδή η Άλκη, η Λότη είναι η δική μας Lindgren. Έχουμε λοιπόν ανάλογες λογοτεχνίες με αυτό που γίνεται και στην υπόλοιπη Ευρώπη, και ανοίγει ο δρόμος και για μας που εμφανιστήκαμε από το 90 και μετά. Έτσι. Και θεωρώ ότι δεν τους έχουμε δώσει την θέση που πρέπει, γιατί δεν έχει γραφτεί και η ιστορία της παιδικής λογοτεχνίας από τότε και μετά. Σταματάει κάπου στο 90 η τελευταία ιστορία παιδικής λογοτεχνίας. Αλλά θεωρώ ότι εμείς σήμερα ουσιαστικά βαδίζουμε στους δρόμους που εκείνοι άνοιξαν. Οπότε επιλογές με πολύ μεγάλη σημασία και πολύ, πολύ στοχευμένες και ωραίες επιλογές αυτές. Εντάξει, τώρα θάλασσα θα μπορούσα να βρω και άλλους τομείς, αλλά λέμε ότι παίξαμε σε ένα συγκεκριμένο ταμπλό. Ναι. Σωστό. Και ήταν και πολύ ωραίες επιλογές. Να σε πάω στον Πίτερ Παν, ο οποίος είναι ένας ήρωας που μάλιστα απόσπασμά του είχες διαβάσει στην περσινή καμπάνια του δικτύου για το παιδικό βιβλίο, που γίνεται κάθε χρόνο τον Απρίλιο, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου στις 2 Απριλίου. Πέρυσι λοιπόν είχαμε βάλει συγγραφείς να διαβάσουν αποσπάσματα από το αγαπημένο τους παιδικό βιβλίο, όχι δικό τους απαραίτητα,
Και εσύ μας είχες διαβάσει τον Πίτερ Παν. Αν ο Πίτερ Παν συναντούσε τον Τριγονοψαρούλη, τι θα έλεγαν? Καταρχήν να πω ότι είναι πολύ αγαπημένος μου ο Πίτερ Παν και είναι και πολύ αγαπημένος ο Μικρός Πρίγκιπας. Αυτοί είναι οι δύο αγαπημένοι μου. Και πάω τυχαία σε ένα σχολείο στις Σέρρες καλεσμένος και είναι στο θέατρο του σχολείου και είναι ο Πίτερ Παν, ο Μικρός Πρίγκιπας, προφανώς από κάποια παράσταση, αλλά επειδή είμαι εγώ καλεσμένος, έχουν βάλει στη μέση και ένα τριγονοψαρούλι. Και λέω, συγγνώμη, ξέρατε ότι αυτοί οι τρεις είναι αγαπημένοι? Μου λέει, όχι, τυχαία. Λοιπόν, αυτά τα τυχαία που τελικά δεν πιστεύεις ότι είναι και, δεν πιστεύεις ότι είναι και τυχαία. Λοιπόν, είναι το πιο ιδανικό σκηνικό για μένα. Ο Πίτερ Παν θα παραξενευόταν πάρα πολύ με όλα αυτά που γίνονται σήμερα και θεωρώ ότι πολύ θα καταλάβαινε τον τριγονοψαρούλι και τον τρόπο που λειτουργεί και δρά. Έχουν πάρα πολλά κοινά. Απλώς ο ένας μπορεί και πετάει και είναι πολύ ωραίο αυτό. Ο άλλος είναι μέσα στο βυθό. Παίζουν σε διαφορετικό λοιπόν ντεκόρ. Αλλά είναι και οι δύο πολύ διαφορετικοί και από τους υπόλοιπους εννοώ. Και οι δύο νομίζω διεκδικούν πάντα το δικαίωμα του να είσαι παιδί και να είσαι ο εαυτός σου. Άρα λοιπόν με αυτή τη λογική, και αν βάλουμε και το Μικρό Πρίγκιπα στη μέση, που θέλω να βάλω και αυτό το στοιχείο, νομίζω ότι είναι τρεις πολύ αγαπημένοι μου και μακάρι να συναντηθούν κιόλας. Λοιπόν, ωραία. Ήδη μας είπες δύο αγαπημένους κλασικούς ήρωες, τον Πίτερ Παν και τον Μικρό Πρίγκιπα. Βάζουμε και τον Τριγονοψαρούλη, φαντάζομαι, γιατί μας είπες ότι είναι κλασικός και για μένα και για όλους μας, μάλλον. Είναι δικός μου. Είναι σαν να μου λες να σου πω κάτι και να σου λέω ένα δικό μου άνθρωπο. Ας τον εξαιρούμε λοιπόν αυτό. Ωραία, ας εξαιρέσουμε λοιπόν τον Τριγονοψαρούλη. Μας έχεις πει Πίτερ Παν, μας έχεις πει Μικρό Πρίγκιπα. Θα ήθελα να μου πεις άλλους τρεις ήρωες αγαπημένους σου κλασικούς. Κοίταξε, για να το κάνουμε μετά. Αν παίξουμε λίγο στον 20ο αιώνα, γιατί μου αρέσει πολύ εμένα η ιστορία της παιδικής λογοτεχνίας, δεν μπορώ να μην βάλω τον Τρελαντώνη. Ο Τρελαντώνης λοιπόν είναι ένα αστικό παιδί. Έτσι. Ο Μπενάκης ζούσε στην Αίγυπτο και ζούσε πλουσιοπάροχα, δεν ήταν με τους γονείς μου. Ήταν στα αρχοντικά και έρχεται στην Αθήνα και διεκδικεί να είναι παιδί. Να κάνει τις κανταλιές, να χτυπήσει, να βρωμίσει τα ωραία άσπρα ναυτικά του ρούχα. Έτσι. Είναι λοιπόν ένας αστός, αλλά διεκδικεί αυτό το δικαίωμα στη χαρά και στη ζωή και στην παιδικότητα. Θα έβαζα λοιπόν τον Τρελαντώνη οπωσδήποτε. Δεν μπορώ να μην βάλω τον Oliver Twist. Δεν γίνεται να μην βάλω τον Oliver Twist, γιατί μεγαλώσαμε με τον Oliver Twist. Θεωρώ ότι η αγγλική παιδική λογοτεχνία πάρα πολύ νωρίς, εμείς δεν το έχουμε τολμήσει ακόμα τότε, καυτηριάζει κοινωνικά θέματα. Δεν θεωρεί το παιδί να τα λέμε όλα στρογγυλά. Μπαμ, χτυπάει έτσι και θίγει θέματα, προφανώς με αισιοδοξία, με χαρά, με κέφι, με κέφι για ζωή, αλλά είναι και αποτυπώνει και την κοινωνία εκείνης της εποχής. Θα μπορούσα να σου πω πάρα πολλούς. Επίσης, αγαπώ πάρα πολύ τον Νέμο του Βέρν, γιατί ο Νέμο είναι επίσης ένας άνθρωπος που οι Άγγλοι απεικιοκράτες του έχουν σκοτώσει την οικογένεια και τι κάνει? Κλείνεται μέσα στην τέχνη. Παίρνει τα αγαπημένα του βιβλία, παίρνει τους αγαπημένους του πίνακες, μπαίνει σε ένα υποβρύχιο και δεν θέλει να έχει καμία σχέση με την κοινωνία. Ζει στο υποβρύχιό του. Τι δείχνει λοιπόν αυτό? Και να σημειώσουμε ότι ο Βέρν δεν πάτησε ποτέ το πόδι του στην Αγγλία. Ήταν η επιλογή του να μην πάει ποτέ στην Αγγλία, γιατί θεωρούσε ότι είναι απεικιοκράτες οι Άγγλοι. Και επίσης το διάστημα που έγραφε τις 20.000 Λέδιες, ζούσε σε ένα ποταμόπλιο. Είχε αποφασίσει να ζήσει σε ένα ποταμόπλιο. Πολλούς μπορώ να σου λέω μέχρι το βράδυ. Και τη Ματίλντα την αγαπάω πάρα πολύ. Και λέω, αν ο Ντάλι ήταν Έλληνας και έγραφε ένα βιβλίο που το παιδί βλέπει τον εαυτό του τόσο διαφορετικό από τους γονείς, τους φυσικούς του γονείς, που πάει και ζητάει στη δασκάλα να το υιοθετήσει. Ποιος εκδότης θα το έβγαζε τότε? Δεν λέω τώρα προφανώς. Δηλαδή, πόσο μπροστά είναι κάποια πράγματα και πόσο έχουν δει ότι δεν μπορεί να είναι όλα ροζ και χαρούμενα και παραμυθένια. Η κοινωνία είναι τέτοια, δεν στερούμε την ελπίδα. Έτσι. Αλλά τα φύγουμε τα θέματα. Η Ματίλντα για μένα είναι ένα πάρα πολύ, πώς να σου πω, ένα κείμενο πάρα πολύ αυστηρό με τους γονείς. Πάρα πολύ, δηλαδή κάνει μια τρομερή τομή. Κάνει μια κριτική απέναντι σε αυτούς τους δύο ανθρώπους,
τρομερή και έχει κάνει... και ευτυχώς κανείς δεν φοβήθηκε έτσι, να το φέρει στην Ελλάδα, να το μεταφράσει, να γίνει musical, να γίνει ταινία, αλλά είναι πολύ οξία η κριτική που κάνει. Έτσι. Δεν ξέρω αν Έλληνας θα το έχει τολμήσει και το βάζω και αυτό στο κομμάτι του πόσο εμείς στην Ελλάδα αυτολογοκρινόμαστε οι ίδιοι. Έτσι. Από αυτό που φανταζόμαστε ότι μπορεί να πει ο δάσκαλος, ο γονιός, ο άλλος συγγραφέας, ο εκδότης κτλ. Οπότε κρατάω την πεντάδα που έγινε εξάδα τελικά. Τον Πίτερ Παν, τον Μικρό Πρίγκιπα, τον Τρελαντόνι, τον Όλιβερ Τουίστ και τη Ματίλτα. Ναι. Οι 6 λοιπόν αυτοί οι ήρωες, φαντάσου ότι ξεπηδούν από τα βιβλία, βγαίνουν από το κτίριο της βιβλιοθήκης. Μ' αρέσει τρελαίνω, μ' αρέσει πάρα πολύ. Κατεβαίνουν τα σκαλιά και βρίσκονται στο κέντρο της Αθήνας. Το σημερινό, το σύγχρονο κέντρο της Αθήνας. Τι θα έβλεπαν, τι θα άκουγαν, τι θα έλεγαν και τελικά τι θα έκαναν. Λοιπόν, ο Πίτερ Παν, καταρχήν, θέλει να φέρει την πραγματικότητα, στείνει κόσμους δικούς του. Και μαζεύει όλα αυτά τα Lost Boys, που λέει ότι είναι τα παιδιά που έπεσαν από το καροτσάκι, δηλαδή αδιαφορία των γονιών, και τα μαζεύει και τους φτιάχνει ένα κόσμο. Δηλαδή, όλος αυτός ο κόσμος που ζει ο Πίτερ Παν, που είναι ένας ολόκληρος χάρτης, με νησιά, με λίμνες, με γοργόνες, τους στείνει ένα κόσμο, λοιπόν, για να ξεχάσουν όλο αυτό που ζούσαν. Γιατί ο Πίτερ Παν γράφεται ενώ η Αγγλία βομβαρδίζεται από τους Γερμανούς. Ζει εκείνο το κομμάτι, λοιπόν, έντονα. Και νομίζω ότι και σήμερα, λοιπόν, είχε κάθε λόγο να βοηθήσει τα παιδιά να χτίσουν τέτοιους κόσμους, να ξεφύγουν από την πραγματικότητα που τους είναι τόσο δυσβάσταχτη. Και ο Όλιβερ Τουίστ. Νομίζω ότι και ο Όλιβερ Τουίστ θα φανταζόταν ίσως, εάν ερχόταν τώρα τόσα χρόνια μετά, ότι δεν θα υπήρχαν τόσο κοινωνικές ανισότητες και ότι δεν θα υπήρχε ακόμα εγκαταλελειμμένα παιδιά. Νομίζω ότι θα τον εντυπωσίαζε αυτό, ότι ακόμα 2020 πάρα πολλά κοινά εκμετάλλευση, παιδική κακοποίηση δεν έχουν εξαλειφθεί. Νομίζω θα του έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Ο Μικρός Πρίγκιπας νομίζω ότι θα έπαιζε πάρα πολύ στο κομμάτι του πόσο ο ένας αποδέχεται τον άλλον και πώς δεν έχουμε εξημερώσει ο ένας τον άλλον. Και υπάρχει αυτή η ένταση, δηλαδή βλέπεις κόσμο θυμωμένο, κόσμο να θέλει να τσακωθεί, κόσμο σε ένταση, γιατί δεν έχουμε μπορέσει να τα βρούμε ούτε με τον εαυτό μας, ούτε με τον άλλο. Νομίζω εκεί θα μας έδινε κάποια tips και κάποια μαθήματα. Τρελαντώνης. Ο Τρελαντώνης νομίζω ότι θα βάζει τη διάσταση του παιχνιδιού και του πώς κανείς έχει δικαίωμα να είναι παιδί, να κάνει σκανταλιές, να παίζει, ό,τι και αν συμβαίνει γύρω. Έτσι, νομίζω ότι αυτό είναι ένα στοιχείο πολύ έντονο του Τρελαντώνη, να κάνει τρέλες. Έτσι, παιδί είναι. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Δεν θέλουμε μικρούς μεγάλους. Έτσι. Και τότε που το έγραψε η Δέλτα, αυτό ήθελα να πει, γιατί είναι μια εποχή τελείως διαφορετική, που το παιδί είναι ένας μικρός μεγάλος στο μυαλό των συγγραφέων και στο μυαλό της ενήλικης κοινωνίας. Έρχεται λοιπόν η Δέλτα και σπάει αυτό και νομίζω ότι ακόμα και σήμερα αυτό έχει νόημα. Ποιον ξεχνάμε? Την Ματίλτα. Ναι. Ο Νέμο μάλλον θα ξανάφευγε τρέχοντας για τον ναυτίλο. Δηλαδή, αν πίστευε ότι η κοινωνία έχει αλλάξει, ότι δεν υπάρχει όλο αυτό η αδικία που είχε ζήσει ως Ινδός πρίγκιπας που του σκοτώσαν την οικογένεια οι απικιοκράτες. Εάν πίστευε λοιπόν ότι αυτά όλα έχουν εξεχαστεί, νομίζω μόλις έβλεπε τι συμβαίνει, θα τα μάζευε τρέχοντας και θα πάλι με τα βιβλία του και τους αγαπημένους του πίνακες θα ξανακλεινόταν τρέχοντας στο ναυτίλο. Μάλιστα. Τέλεια. Να κάνουμε και ένα τελευταίο παιχνίδι. Αμέ. Παίρνουμε τη λέξη βιβλίο. Φτιάχνουμε την ακροστιχίδα με τα γράμματα της λέξης. Β, Ι, Β, λάμδα, Ι, όμικρον. Βιβλίο. Για κάθε γράμμα λοιπόν της λέξης θέλουμε να μας πεις την πρώτη λέξη που σου έρχεται στο μυαλό, που να αρχίζει από το γράμμα αυτό και μετά να μας φτιάξεις μια πολύ σύντομη ιστορία με αυτές τις λέξεις. Πολλά είναι αυτά, δύσκολα. Λοιπόν, Β, σημείο γιατί εγώ θα τα ξεχάσω. Και όταν τη λέω μετά στην ιστορία θα κάνεις μπιπ. Να ξέρω την έχω πει. Λοιπόν, βιβλίο, βιβλιοθήκη. Βιβλιοθήκη. Ναι. Γιώτα,
Γιώτα. Ιστιοφόρο. Β, βυθός. Να μην πω εγώ βυθό. Είναι δυνατόν να μην πω εγώ βυθό? Λοιπόν, λάμδα δεν μπορεί να λείπει. Ναι, δεν γίνεται. Λάμδα λέξη, γιατί για βιβλίο μιλάμε, λέξεις έχει. Πάλι γιώτα ιστορίες. Όμικρον τώρα, Ομορφιά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα, να πούμε τι ψάχνει κάποιος. Λοιπόν, κάτσε, να το φτιάξουμε. Πάει κάποιος, λοιπόν, έρχεται κάποιος στη βιβλιοθήκη, σε σένα, και σου λέει ότι ξέρεις κάτι, θέλω να μου βρεις τη λέξη, άρα ένα μπιπ έχουμε εδώ, και βιβλιοθήκη, 2 μπιπ. Λοιπόν, τη λέξη που έχει μέσα της τη μεγαλύτερη ομορφιά. Έτσι, που κρύβει μέσα της αυτή η λέξη τη πιο μεγάλη ομορφιά. Του εξηγείς εσύ ότι αυτό είναι υποκειμενικό και εκείνος πρέπει να κρίνει πού μπορεί να κρύβεται η ομορφιά και τι μπορεί να είναι. Σου λέει λοιπόν ότι του αρέσουν πολύ τα βιβλία με θάλασσα και του δίνεις πάρα πολλά βιβλία με θάλασσα, τα ανοίγει λοιπόν εκεί και παίρνει ένα εστιοφόρο και αρχίζει και ταξιδεύει μέσα στις ιστορίες. Και ανάμεσα τις λέξεις, για να βρει αυτή τη λέξη που έχει τη μεγαλύτερη ομορφιά. Τα έχω πει όλα. Ο βυθός. Το βυθό, περίμενε. Το βυθό. Ψάχνει λοιπόν και κοιτάει τις λέξεις και κοιτάει το βυθό τους. Και όσο κοιτάει, τόσο μαγεύεται και θέλει να ταξιδεύει κι άλλο. Και ταξιδεύει και ταξιδεύει και καταλαβαίνει ότι δεν είναι μόνο αυτό που βλέπει κανείς από το ιστιοφόρο, πρέπει να βλέπει και στο βυθό των λέξεων για να μπορεί να βρει την ομορφιά. Και όπως ταξιδεύει στα βιβλία ανάμεσα στις ιστορίες και στις λέξεις, φτάνει στην τελευταία σελίδα και δεν έχει καταλήξει ακόμα. Και ξαναγυρίζει σε σένα και σου λέει: ταξίδεψα. Όσο και αν έβλεπα στο βυθό των λέξεων, έχω βρει πάρα πολύ όμορφες, αλλά δεν έχω καταλήξει. Και τώρα ή θα τα αφήσουμε εκεί, ή θα κλείσουμε το βιβλίο και θα τον αφήσουμε να ψάχνει, ή ίσως τώρα μου έρχεται και μια άλλο, ίσως τελικά η λέξη που θα τον πείσεις να καταλάβει ότι εκεί είναι η μεγαλύτερη ομορφιά, είναι στο ταξίδι που κάνεις για να βρεις την ομορφιά μέσα στις ιστορίες και μέσα στις λέξεις. Γιατί για μένα κάθε βιβλίο είναι ένα ταξίδι. Εκεί λοιπόν η ομορφιά του βιβλίου αυτού, με τις λέξεις του, με το βυθό του, με σένα που ταξιδεύεις μέσα με το ιστιοφόρο σου, βρίσκεται σε αυτό το ταξίδι που κάνεις μέσα στο βιβλίο. Άρα λοιπόν θα μπορούσε μια βιβλιοθήκη να είναι και τουριστικό γραφείο ταξιδιών. Δεν θα μπορούσαμε να τελειώσουμε καλύτερα τη σημερινή μας συζήτηση. Πραγματικά. Ήσουν εξαιρετικός. Βασικά σε όλα τα παιχνίδια, δεν μπορώ να πω, αλλά ειδικά στην ιστορία ήταν υπέροχο. Δεν μου είναι εύκολο, γιατί με πιάσες λίγο ξαφνικά και δεν μου είναι εύκολο, αλλά παρόλα αυτά... Έτσι μας αρέσει, τα αυθόρμητα. Οι λέξεις είναι λέξεις και μας πάνε και μόνες τους πολλές φορές. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν 2 ώρες εφόλης της ύλης η συνέντευξη. Πραγματικά μιλήσαμε για όλα και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, να έχετε δύναμη να κάνετε αυτό το υπέροχο έργο που κάνετε και να μεγαλώνετε και να γίνει μια πραγματικά διεθνής βιβλιοθήκη που μας λείπει τόσο πολύ, που την έχουμε ανάγκη στο σημείο και στη χώρα και στις συνθήκες που είμαστε. Και ελπίζω και εύχομαι σε όλους καλές αναγνώσεις και καλά ταξίδια στα βιβλία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εγώ να ευχηθώ να τα πούμε σύντομα και από κοντά και όχι μόνο διαδικτυακά. Μακάρι. Σαν να σε έχουμε εδώ πέρα στην παρέα μας. Και να γιορτάσουμε μαζί και τα 25 χρόνια Τριγωνοψαρούλη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά, ευχαριστώ πολύ.